Καλησπέρα σας. Α, το πάμε και μαζί. Έλα. Μπορείς να χαμηλώσουμε και εκείνο. Φυσικά. Καλησπέρα σε όλους. Είναι ακόμα μια εκπομπή της Γλιστρίδας. Μπορείτε να μας ακολουθήσετε και στο Facebook και στο Instagram με το όνομα Γλιστρίδα. Και επίσης στο YouTube ανεβάζουμε όλες τις εκπομπές για να τις ακούσετε κονσέρβα αφού έχουν χοραβηθεί. Καλησπέρα και από μένα. Σήμερα, και αυτό είναι η έκπληξη που θα έχει πάντα η Γλιστρίδα, μας φέρνει αντιμέτωπους με ανθρώπους που ίσως υπό άλλες συνθήκες δεν θα τους γνωρίζαμε. Και σήμερα έχουμε μαζί μας την κοντραμπασίστα, που είχαμε και ερώτημα αν είναι κοντραμπασίστα ή κοντραμπασίστρια, Μαρία Τασιούλα. Πραγματικά είναι πολύ μεγάλη μας χαρά που θα σε γνωρίσουμε, να δούμε και τι σημαίνει όλο αυτό το δωμάτιο της κλασικής μουσικής από ένα όργανο το οποίο δεν είναι βιολί, δεν είναι η βιόλα. Και τώρα θα κάνω πάσα στο Σπύρο, ο οποίος έχει γράψει ένα κείμενο σχετικά με σένα και με το κοντραμπάσο. Ναι, να πούμε ότι αυτό ακριβώς είναι η Γλιστρίδα, ότι ανοίγουμε δωμάτια σε διάφορους χώρους που συνήθως είναι πέριξη της τέχνης ή εντός της τέχνης. Αλλά στην ουσία μαθαίνουν πράγματα και εμείς οι ίδιοι προφανώς με αυτή τη διαδικασία. Και αυτό πιστεύω ότι είναι το γοητευτικό. Και ευτυχώς σταματήσαμε πριν ξεκινήσει η εκπομπή, γιατί ήμασταν να παίξουμε Μαρία. Μιλάγαμε, ρωτάγαμε και λέμε: όπα, σταμάτα, να τα ρωτήσουμε μέσα. Ακριβώς. Εμένα παρότι μου αρέσει πάρα πολύ μουσική και ακούω πολύ μουσική όσο μπορώ, δεν ξέρω ούτε νότες, έτσι. Να το ξεκαθαρίσω πριν διαβάσω το κείμενο που έγραψα. Γιατί για μένα το κοντραμπάσο είναι το αγαπημένο μου όργανο. Οι λόγοι γι' αυτό προφανώς είναι τελείως βλακώδεις, αλλά θα διαβάσω ένα κείμενο που αναλύω αυτό, γιατί το έγραψα λίγο πριν έχουμε την καλεσμένη τη σημερινή. Το κοντραμπάσο ήταν πάντα για μένα το πιο αστείο όργανο. Το τεράστιο του μέγεθος, κατά κανόνα σχεδόν μεγαλύτερο από τον οργανοπαίχτη του, που το κρατά και το χειρίζεται, ο ανοικονόμητός του χαρακτήρας, η αδέξιά του δυσκινησία, η δυναμική δίχως ίχνος ενσυναίσθησης πληθωρικότητά του, το κάνουν να μοιάζει με πλατύποδα, που αδυνατεί να χορέψει, παχύ σαρκιλέμβο που δεν κουμαντάρεται, αλλά επέρεται αδιάφορη, κουτρουβαλώντας τα κύματα. Η φωνή του μου θυμίζει ελέφαντα που βαδίζει αργά μα ρυθμικά, αρκούδο που σηκώνεται στα δυο του πόδια για να φάει μέλι και να καταπολεμήσει την αιώνια βραχνάδα του, ή υποπόταμο που πασχίζει να τραγουδήσει. Κι όμως το κοντραμπάσο καταφέρει να τραγουδήσει. Μα παρά το επιβλητικό του μέγεθος, μένει σχεδόν πάντα κομπάρσος. Κρατάει το ρυθμό, βρυχάται τα μπάσα, αυτούς τους αρχαϊκούς ήχους του στομαχιού, και βαδίζει με τελεφαντήσια βαθιά βήματά του, γεμίζοντας τα κενά της πολύβουης ορχήστρας, αξιοπρεπής κομπάρσος, αυτός ο αγαθός γίγαντας, αυτός ο τεράστιος αφανής ήρωας. Μαρία, καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και εμείς ευχαριστούμε που ήρθες. Χαρά μου. Εγώ θέλω να μείνω λίγο σε αυτό που είπε και ο Σπύρος, που εσύ έξω μας άλλαξες και την οπτική. Τελικά έχει φωνή. Να ξεκινήσουμε λίγο από αυτό, το κοντραμπάσο. Δηλαδή δεν είναι απλά κρατάω το ρυθμό, έχω φωνή. Σωστά. Έλα λίγο πιο μπράβο. Το κοντραμπάσο έχει φωνή. Αν και ο αρχικός του ρόλος ήταν υποστηρικτικός, όπως ανέφερες, να κρατάει το ρυθμό και να είναι η βάση μιας αρμονίας. Με το πέρασμα των καιρών και αφού το όργανο ήρθε στη σημερινή του μορφή, όπως το γνωρίζουμε σήμερα, που θα πω εδώ ότι είναι κάτι πολύ πρόσφατο ιστορικά, ναι, το κοντραμπάσο έχει φωνή, παίζει μελωδία, συνθέτες γράφουν για αυτό το όργανο πλέον, που παρόλο που είναι τόσο δύστροπο και δύσκολο, έχει και αυτό τη γλύκα του. Στο κείμενο αυτοί οι χαρακτηρισμοί τους αποδέχεσαι για το κοντραμπάσο? Το θεωρείς αστείο όργανο, το θεωρείς... Ξεκάθαρα. Τους αποδέχομαι απόλυτα και εκφράζουν σε μεγάλο βαθμό και τη δυσκολία του κοντραμπασίστα στο να διαχειριστεί και να βγάλει τη γλυκύτητα από αυτόν τον γίγαντα. Για πες μας γι' αυτό. Λοιπόν, το κοντραμπάσο, για όποιον ίσως δεν το έχει δει, αν θέλουμε να το οπτικοποιήσουμε αυτό για τους ακροατές, είναι ένα μεγάλο, ψηλό, χοντρό βιολί. Τέλειο. Είναι σαν ένα βιολί σε ανθρώπινο μέγεθος. Ο ήχος που παράγει είναι βαθύς, γι' αυτό λέγεται και μπάσο, κοντραμπάσο. Και... ποια ήταν η ερώτηση? Για το δύστροπο του πράγματος. Ναι, ακριβώς λόγω του μεγέθους αυτού και του όγκου που έχει και της τάσης των χορδών, αφού είναι τόσο μεγάλη η έκτασή τους,
το καθιστά εξαιρετικά δύσκολο για τον παίκτη να το προσεγγίσει και να παράξει έναν όμορφο και γλυκύ ήχο, όπως συμβαίνει με άλλα έγχορδα. Επειδή το μπάσο δηλαδή κυριαρχεί, εννοείς, για να μην γίνει ένας βόμβος, είναι πιο δύσκολο να παραχθεί κάτι γλυκό. Αυτό εννοείς? Όχι μόνο η μπάσα συχνότητα αυτή καθ' αυτή, μορφολογικά ας πούμε, οι χορδές του είναι παχές, είναι χοντρές. Είναι δύσκολο να πατηθούν, έχουν μεγάλη τάση λόγω της απόστασης από τα κλειδιά που δένουν μέχρι το τέλος του καβαλάρι. Οπότε όλη αυτή η ένταση που φέρει η χορδή το κάνει δύσκολο να τις πατήσεις μέσα ώστε να παραχθεί μια όμορφη καθαρή νότα. Και ο λόγος ύπαρξης αυτού του οργάνου, πώς το σκεφτήκαν? Γιατί το λέω δηλαδή, όπως είπες πριν, είναι σαν να είναι το βιολί, το οποίο το μεγαλώσαμε. Θέλαμε να δημιουργήσουμε ήχους που λογικά δεν βγαίνανε, θέλαμε το πιο μπάσο, ήταν ανάγκη μουσικής η εμφάνισή του. Θα σας κάνω μια μικρή ιστορική αναδρομή τότε. Βέβαια, πάμε. Στην ιστορία του οργάνου. Σήμερα η εκπομπή είναι με χαζές ερωτήσεις και ευθείες απαντήσεις. Τέλεια. Λοιπόν, το κοντραμπάσο εμφανίστηκε πολύ αργότερα στην ιστορία της κλασικής μουσικής και της παγκόσμιας μουσικής. Με τη σημερινή του μορφή χρονολογείται μετά το 1800, δηλαδή από το ρομαντισμό και μετά στη μουσική. Και έχει μια αρκετά ενδιαφέρουσα κατά με πορεία, δηλαδή κατάγεται από δύο οικογένειες, αυτή των βιολιών και την άλλη οικογένεια των γκάμπα, που ήταν κάποια όργανα κατά τον μπαρόκ, ας πούμε, τα γκάμπα. Που λέγονται έτσι, από τις γάμπες λέγονται έτσι. Επειδή θέλεις γάμπες για να τα κουβαλήσεις και όχι, όντως, το ντεγκάμπα, κάτι υπάρχει ακόμα, βιόλα ντεγκάμπα. Βιόλα ντεγκάμπα. Για πες, γι' αυτό πρέπει να το ανάμεσα στις γάμπες, νομίζω. Είναι ανάμεσα στα πόδια ουσιαστικά, παίζεται σαν τσέλο. Ναι. Λοιπόν, το κοντραμπάσο λοιπόν προέρχεται από αυτές τις δύο οικογένειες, που είναι το μοναδικό έγχορδο σε αυτή την οικογένεια που προέρχεται από δύο διαφορετικά. Και ουσιαστικά εισήχθη στην μουσική εξαιτίας της ανάγκης να δοθεί μεγαλύτερο βάθος και μια χαμηλότερη τονικότητα στη φωνή του τσέλου και να υποστηριχθεί η αρμονία. Οπότε αρχικά εμφανίζεται στην κλασική εποχή με μια παρεμφερή μορφή με τη σημερινή, που έχει υποστηρικτικό ρόλο, και μετά τον Μπετόβεν και τον ρομαντισμό έχει πλέον μια αυτόνομη φωνή, οι συνθέτες γράφουν γι' αυτό, εμφανίζεται με τη σημερινή του τετράχορδη διαρρύθμιση και τις χορδές όπως υπάρχουν μέχρι και σήμερα, και νομίζω η ανάγκη ήταν αυτό, να δώσουν μεγαλύτερο βάθος στον ήχο της ορχήστρας και να καλύψουν τα αρμονικά κενά σε μια μελωδία. Φανταστείτε τώρα σε μια εποχή δηλαδή που ασχολούνται με τη μουσική και καταλαβαίνουν την ποιότητά της και τη δυναμική της, ότι βρήκαν αυτή την ανάγκη. Δηλαδή που σήμερα σπανίζει κάτι τέτοιο, δηλαδή να πούμε βρήκαμε ένα καινούριο όργανο. Τότε σου λέει για να πετύχουμε αυτό θα φτιάξουμε όργανο. Δηλαδή είναι αρκετά συγκινητικό και ίσως δεν το μπορούμε να το συλλάβουμε. Εμείς δηλαδή στην Ελλάδα, ίσως ξέρουμε ο Χιώτης ότι άλλαξε λίγο το μπουζούκι και το έκανε τετράχορδο, που και αυτό ήταν μια καινοτομία. Τότε σου έλεγε ότι για να ικανοποιήσουμε την ανάγκη της μουσικής θα κατασκευάσουμε ένα όργανο. Και όχι το αντίστροφο όπως συνήθως μπορεί να συμβαίνει. Ότι με ένα όργανο παίζει με μουσική. Όχι, θα παίξουμε τη μουσική φτιάχνοντας όργανο. Το οποίο είναι αρκετά έτσι, εντυπωσιακό. Δεν ξέρουμε να μου παίζει το μυαλό σκεπτόμενος. Με ενδιαφέρει πώς ξεκίνησε κάποιος πώς ξεκίνησε εσύ δηλαδή. Ναι, τι σιγοτεύει αυτό το όργανο, ας πούμε. Γιατί αυτή η επιλογή του οργάνου είναι μια επιλογή η οποία είναι ιδιότυπη, θα έλεγε κανείς. Όχι σπάνιο, αλλά κατάλαβες πώς το λέω. Να επιλέξεις έναν κομπάρσο, να επιλέξεις ένα όργανο δευτερεύον. Ούτε πιάνο, ούτε βιολί, ούτε. Κομπάρσο, συγγνώμη, απλά είναι πάντα στην ομάδα κομπάρσο. Στην ομάδα, στην ορχήστρα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ναι, βέβαια το κοντραμπάσο υπάρχει και ως σολιστικό όργανο, αλλά πιστεύω κανένας δεν το επιλέγει για αυτή την ιδιότητα. Εμένα η προσωπική μου ιστορία είναι ότι ξεκίνησα να παίζω ηλεκτρικό μπάσο, μου άρεσε πολύ η jazz μουσική και όσο άρχισα να μαθητεύω αυτό το είδος και να προχωράσουμε στους δρόμους της jazz, κατάλαβα ότι το ηλεκτρικό όργανο και το όργανο με τα τάστα εν μέρει σε περιορίζει και κάπως άρχισα να πιάνω αυτό το γίγαντα έτσι λίγο να τον περιεργάζομαι, το ενέφερε το άλλο και κάπως έτσι ανακάλυψα την κλασική μουσική, τις δυνατότητες που σου δίνει να παίζεις και με δοξάρι πλέον και όχι μόνο με τα δάκτυλά σου, το λεγόμενο πιτσικάτο.
Και... Κάτσε γιατί βάλαμε πολλά τώρα. Να πάμε να τα πιάσουμε αυτά και να τα αναλύσουμε περισσότερο. Καταρχήν, από πού είσαι? Κατάγομαι από τα Ιωάννινα. Μπράβο. Μεγάλωσα εκεί και ζούσα έως και το 18 μου στα Ιωάννινα. Και η μουσική πώς μπήκε? Οι γονείς μου, που τους τιμά πολύ, φρόντισαν πολύ για την εκπαίδευσή μου και μου έδωσαν όλες τις ευκαιρίες να δοκιμάσω όλα τα πράγματα που μπορεί να ήθελα. Έτσι, σαν παιδάκι ξεκίνησα με πιάνο στο οδείο. Μετά έκανα την επανάστασή μου στην εφηβεία και λέω θέλω ροκ ή κάτι ηλεκτρικό. Και ξεκίνησα το ηλεκτρικό μπάσο. Και πάλι εκεί μπάσο, όχι κιθάρα. Μπάσο, ναι. Είδες, εκεί υπάρχει κάτι, δηλαδή αυτό που ρωτάει και ο Σπύρος, δηλαδή πώς και δεν πας σε ένα σολιστικό όργανο που η κιθάρα είναι ο πρωταγωνιστής. Ειδικά και στην εφηβεία, είτε η ηλεκτρική κιθάρα είναι αυτός ο οποίος μπορεί και μόνος σου να πάρεις μια κιθάρα και να παίζει. Ενώ το κοντραμπάσο μόνος σου, ή μάλλον το ηλεκτρικό μπάσο, πώς να παίξεις μόνοι σου. Εντάξει, εδώ έρχεται να σε διαψεύσει ο Παστόριος, ας πούμε, που έπαιζε μόνος του. Μπορεί να είναι και θέμα ιδιοσυγκρασίας ή χαρακτήρα, αλλά θα πω ότι αυτό που ξεχωρίζει τον μπάσο σχεδόν σε κάθε είδος μουσικής δεν είναι η παρουσία του, είναι ότι το αντιλαμβάνεσαι όταν σταματάει να παίζει. Που είναι πολύ σημαντικό. Σαν τον Μπούσκετς στην Μπαρτσελώνα. Ναι. Μπορώ να πούμε ότι άμα βλέπεις τον αγώνα, δεν βλέπεις τον Μπούσκετς. Άμα βλέπεις τον Μπούσκετς, καταλαβαίνεις όλο τον αγώνα. Ο Μπούσκετς είναι ένα εξάρι σπουδαίο, ας πούμε. Γνωρίζεις καθόλου ποδόσφαιρο? Ελάχιστα. Πες το εσύ τον Μπούσκετς. Είναι ένα αμυντικό χαφ, ο οποίος έχει πραγματικά το ρόλο που κανένας δεν τον καταλαβαίνει στην ομάδα. Δηλαδή δεν είναι αυτός που θα πάρει την μπάλα σαν το βιολί που θα κάνει το σόλο, αλλά όταν είναι μέσα και παίζει δεν το καταλαβαίνεις και βλέπεις την μπάλα. Όταν λείπει, ακόμα και αυτός που θα έκανε την τρίπλα δεν την κάνει. Είναι ξεκούρδιστη η ορχήστρα. Είναι ακριβώς σαν το κοντραμπάσο. Λοιπόν. Μπράβο, και εκεί εκτιμάς και λες, κοίτα να δεις τι δουλειά κάνει. Είναι γενικότερα ότι η απουσία τελικά είναι πιο, γίνεται αντιληπτή όταν το χάνεις. Εκεί είναι η ιστορία. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό που μας λες και μάλλον και για τη δική σου ιδιοσυγκρασία. Γιατί ξέρεις, εδώ στην εκπομπή μπαίνουμε και πιο βαθιά. Το κοντραμπάσο θεωρείται περιορισμένο δυνατοτήτων μελωδικά λόγω της πολύ μπάσας του φωνής ή όχι? Όχι. Μπορεί να έχει μια πολύ μπάσα φωνή, αλλά έχει και πολύ μεγάλη έκταση και φτάνει σε οκτάβες και συχνότητες όμοιες με του βιολιού. Σίγουρα είναι πολύ πιο δύσκολο να παίξεις τις εκάστοτε μελωδίες τόσο εύκολα και όμορφα όσο ένα βιολί, λόγω, όπως είπαμε, του μεγέθους των αποστάσεων και όλες αυτές τις πρακτικές δυσκολίες. Αλλά σίγουρα δεν είναι περιορισμένων δυνατοτήτων. Μ' αρέσει που συνεχώς υπερασπίζεσαι αυτό. Εγώ το παίρνω αρνητικά, το πάω για να καταλάβω. Και εμένα όχι, μ' αρέσει πάρα πολύ που το κάνεις, αλλά είναι, παιδιά, ξέρετε κάτι, όχι και solo κάνω. Και ο πρωταγωνιστής είναι και παίζει τη μουσική. Απλά αυτή είναι και η γοητεία του, δηλαδή, που μας παρουσιάζεις. Είναι ένα όργανο που ίσως όλοι έχουμε αυτή την εντύπωση ότι ακολουθεί από πίσω, αλλά τελικά μπορεί και αν θέλει να είναι και πρωταγωνιστής. Βέβαια. Έτσι δεν είναι? Ναι, υπάρχουν, πιστεύω, πολύ μεγάλες στιγμές στην ιστορία της μουσικής όπου πρωταγωνιστής είναι το μπάσο και ξεχωρίζει. Πες μας μερικές. Έχει φέρει με Charles Mingus που μας είπες να φέρουμε. Να ο Μάριος. Είναι ένα παράδειγμα, νομίζω. Έχω ακούσει το κλασικό, το πιο κλεισέ από όλα, το Bohemian του Brahms, είναι που το παίζουν μόνο με μπάσο. Βλακή επάστο. Θα το βρω μετά. Είπες όμως κάτι ενδιαφέρον πριν. Θέλω να το πούμε παραπάνω, ότι σε περιόριζαν τα τάστα. Κάτι τέτοιο. Σωστά. Και θέλεις να πας σε κάτι που να. Για πες μας λίγο παραπάνω, γιατί δεν το κατάλαβα εγώ, ας πούμε. Ένα όργανο με τάστα σου δίνει την ασφάλεια της σίγουρης τονικότητας, ότι εκεί που πατάς, εκεί είναι η νότα. Ένα όργανο όπως, ας πούμε, τα έγχορδα ή τα άταστα ηλεκτρικά όργανα, από τη μία δεν σου δίνει την ασφάλεια της δακτυλοθεσίας και της οριοθέτησης του τονικού ύψους, αλλά σου αφήνουν χώρο για να ουσιαστικά προσαρμόσεις τη δική σου τονικότητα. Δηλαδή, σε μία αρμονία η κατεύθυνση της μουσικής και πώς κινείσαι δεν είναι συγκερασμένη, δεν είναι σαν το πιάνο. Πολλές φορές μια νότα μπορεί να είναι σωστή ακόμη και αν είναι φάλτσι, εξαιτίας της θέσης της μέσα σε μια μελωδία. Και ειδικά στην jazz που αυτοσχεδιάζεις και παίζεις μικροτόνους, ας πούμε, και μικρά διαστήματα, είναι πολύ σπουδαίο εργαλείο να έχεις αυτή την ελευθερία. Και είναι σημαντικό να μείνουμε εδώ,
Γιατί αν Ναι. και μιλάμε για Δύση, που η Δύση πάντα. Αυτό πήγα να πω τώρα. Πώς έχει με την Ανατολή αυτό, Ακριβώς. που ο συγκεκριμός είναι Κανονικά- μικρότερος ή όχι, δεν ξέρω. Το άταστο είναι Ανατολή συνήθως, που είναι και τα τρίχα μέσα. Είναι... Δηλαδή, σαν να λέμε αν ήταν χρώμα ανάμεσα στο κόκκινο και στο κίτρινο. Τα φάσματα. Το άταστο, δηλαδή, μπράβο. Έχει άπειρα μέσα Διαβαθμίσεις, ακριβώς διαβαθμίσεις. Και τελικά αυτό σου δίνει μια μεγαλύτερη ελευθερία. Χρώμα, έτσι δεν είναι, Μαρία? Σωστά. Ενώ το άλλο είναι, ρε παιδί μου, ΑΒ. Ενώ εμείς μιλάμε ότι υπάρχει ανάμεσα στο Α και στο Ναι. Β το Α,1, το Α, μέχρι να πάμε στο Β. Επίσης κάτι άλλο για την ελευθερία που λέμε, κάτι άλλο είπες πολύ ενδιαφέρον πριν, ότι σου έδωσε η κλασική μουσική την ελευθερία που δεν σου έδινε η jazz, το οποίο ακούγεται παράδοξο. Θέλω να μας το εξηγήσεις αυτό. Ελπίζω να μην με καταδικάσουν οι φίλοι τζαζίστες για αυτό που θα πω. Αλλά το μπάσο, τουλάχιστον για μένα, στην jazz μουσική έχει έναν περιορισμένο ρόλο. Βέβαια μπορείς να είσαι ένας φοβερός μουσικός με τρομερές δεξιότητες αυτοσχεδιασμού. Δυστυχώς εγώ ποτέ δεν έφτασα σε αυτό. Αλλά παράγεις ήχο με τα δάχτυλά σου. Ενώ στην κλασική μουσική και στο κοντραμπάσο μπαίνει στο παιχνίδι και το δοξάρι. Που ξαφνικά το όργανο αποκτά φωνή, που μοιάζει με την ανθρώπινη φωνή. Και είναι πολύ πιο εύκολο κάπως να εξωτερικεύσεις και το δικό σου τραγούδι, ας πούμε, στο εκάστοτε μουσικό κείμενο, μελωδία. Σαν μια γραμμή δηλαδή δικιά σου, μια γραμμή που βάζεις στο κομμάτι, μια μελωδική γραμμή η οποία είναι το κοντραμπάσο. Θέλεις να πεις, αυτό εννοείς? Δεν εννοώ αυτό, εννοώ ότι έχουμε ένα δοσμένο μουσικό κείμενο, για παράδειγμα, που είναι αυτό που λέμε ερμηνεία. Όταν έχεις μόνο τα δάχτυλά σου, είναι πολύ λιγότερα τα εργαλεία που έχεις στη φαρέτρα σου για να ερμηνεύσεις κάτι. Ενώ με το δοξάρι υπάρχουν πολλές ακόμη τεχνικές που σου επιτρέπουν να το κάνεις δικό σου, να το τραγουδήσεις με τη δική σου φωνή, ας πούμε. Ανεβάζει τις δυνατότητες δηλαδή του οργάνου και του οργανοπαίχτη. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Μάλιστα, αυτό είναι πολύ ωραία. Βέβαια, εγώ θα σε επαναφέρω για να τα προχωράμε. Άρα, τελειώνεις, είσαι στα Γιάννενα, είσαι με τους γονείς σου, περνάς τα οδεία και όλα αυτά. Αλλά για να αποφασίσεις, εσύ έχεις κάνει σπουδές, είσαι επαγγελματίας μουσικός. Ναι, είμαι μια νεαρή επαγγελματίας μουσικός. Ακριβώς. Αλλά είναι πολύ ωραίο να δούμε και πώς επιλέγεις αυτές τις μουσικές σπουδές. Δηλαδή, δεν είναι ότι σπουδάσεις κάτι άλλο και έκανες και μουσική. Ασχολήθηκες μόνο με τη μουσική, έτσι δεν είναι? Σωστά. Θες να μας πεις λίγο γι' αυτό? Πήγες στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων που... το μουσικό, όχι, ενώ ήμουν στα Ιωάννινα, ενώ έκανα το 2 μου παράλληλα, προετοιμαζόμουν για αυτή την απάνθρωπη διαδικασία που λέγεται Πανελλήνιες. Και ενώ έπαιζα και μουσική, κάπως μου ήταν πολύ δύσκολο να διαβάζω τα βιβλία και να μνημονεύω ό,τι χρειαζόταν για να αποδώσω αυτές τις εξετάσεις. Ενώ το να διαβάζω μουσική τις ίδιες ώρες ήταν νεράκι και με έκανε πολύ χαρούμενη. Οπότε, αφού ολοκλήρωσα και τη διαδικασία των Πανελληνίων, πέρασα στο μουσικό τμήμα του στη Θεσσαλονίκη, στο ΠΑΜΑΚ. Τέλεια. Παράλληλα, είχα δώσει και κάποιες εξετάσεις σε πανεπιστήμιο του εξωτερικού, όπου τα κατάφερα εκεί. Έλαβα μια υποτροφία που με επέτρεψε να ακολουθήσω αυτές τις σπουδές και πήγα για σπουδές στο εξωτερικό. Πώς έγινε η διαδικασία που λες, πήγαινες στα πανεπιστήμια ή υπήρχε κλίση, ξέρω εγώ, για να σε δεχτούν? Μιλάμε για προ-COVID εποχές. Μπράβο, να τα βάζουμε έτσι σε ένα Σωστά. πλαίσιο. Πολύ ωραία. Οπότε υπήρχαν κάποιες online συνεντεύξεις, ας πούμε, για να δουν το ποιόν του παιδιού. Υπήρχαν κάποιες γραπτές εξετάσεις και βιντεοσκοπημένο υλικό για να γίνει η αξιολόγηση και του επίπεδου σου στο όργανο. Είχες άγχος? Πάρα πολύ. Αλλά ήταν και μονόδρομος, έτσι δεν είναι? Από ό,τι φαίνεται, ναι, ήταν μονόδρομος. Και είσαι και άνθρωπος που έχω καταλάβει ότι σ' αρέσει η μελέτη. Δηλαδή, μας το είπες και λίγο απ' έξω ότι παιδιά μελετάω, δεν έχω χρόνο, δεν βγαίνω. Ναι, γιατί δηλαδή, η κλασική μουσική, το λέγαμε την προηγούμενη φορά και με την Ελευθερία, την Στάμου που μιλήσαμε για τον μπαλέτο, ότι έχει μια αφοσίωση, έχει δουλειά. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Και θέλω λίγο να μας πεις για αυτό το κομμάτι. Ναι, η ενασχόληση και ειδικότερα η σπουδή της κλασικής μουσικής είναι ένα άλλο είδος πρωταθλητισμού. Ενώ χρειάζεται πολλή πειθαρχία, ατελείωτες ώρες μελέτης και δυστυχώς ή ευτυχώς κυνηγάς την τελειότητα. Οπότε δεν υπάρχει
ταβάνι και όριο στο πόσο καλός μπορείς να γίνεις. Συνεπώς, ναι, αφού μου αρέσει αυτό που κάνω και θέλω να βελτιώνομαι, αφιερώνω πολύ από το χρόνο μου στην προσωπική μου μελέτη και εξέλιξη. Και πώς το βιώνεις αυτό? Δηλαδή, θέλω να πω, το Whiplash την έχεις δει την ταινία? Ναι. Whiplash. Ναι, τα δικά μου αγγλικά. Το έχεις δει? Το έχω δει. Είσαι σε αυτή την ιδιοσυγκρασία, δηλαδή τόσο ακραίο ψυχαναγκασμό? Ελπίζω πως όχι. Εσύ θα μας. Ενώ με τα χέρια σου βασικά είναι ματωμένα. Τα κρύβω. Άρα μπαίνεις, Μπαίνω πολύ. Βέβαια, εντάξει, αυτές είναι ίσως κάποιες ακραίες σκηνές που περιγράφει στην ταινία. Ναι, δεν είναι μια κανονικότητα. Αλλά δεν αποκλίνει και πολύ. Μπράβο, γιατί και αυτό θυσιάζει πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή την προσωπική του ζωή, αυτό το χρόνο. Το λέω με αναφορά από αυτό που μας είπες πριν. Βγαίνεις και λες, όχι, δεν βγαίνω, ξέρεις, κάθομαι σπίτι. Και λες, εγώ δηλαδή έτσι πως το λέω, φαντάστηκα, εντάξει, έχει βαρεθεί να βγαίνει και αυτά. Και λες, όχι, μελετάω. Δεν είναι ότι είχε έτσι μικρή. Δεν βγαίνω γιατί είμαι σπίτι, μελετάω. Άρα αυτό έχει μια προσπάθεια ακριβώς, έχει πρωταθλητισμό. Σωστά. Να μην ακουστικά. Προφανώς έχω την προσωπική μου ζωή και θα βγω και. Εννοείται, ρε παιδί. Οτιδήποτε. Απλώς επιλέγω πολύ από τον προσωπικό μου χρόνο που δεν εργάζομαι, ας πούμε, να τον αφιερώσω στη μελέτη μου και να κάτσω στο δωματιάκι μου, να παίξω την ίδια νότα, κλίμακα, ας πούμε, μουσικό κομμάτι ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Θέλεις να... συγγνώμη, έχω πάρει τώρα εγώ λίγο το... Μάρια, θες να ρωτήσεις κάτι? Θες όμως λίγο να μας πεις αυτή τη μέρα σου. Δηλαδή αυτό που σε ρώτησα και πριν ο Σπύρος, μου λέει τι είναι, βλέπεις, παίζεις παρτιτούρα, παίζεις ένα κομμάτι ή έχεις κάτι το οποίο σε ζεσταίνει, θες να φτάσεις σε σύγκριση με κάτι. Ποια είναι αυτή η διαδικασία? Ναι, ας πούμε μια τυπική ημέρα μελέτης μου θα είναι ότι θα κάνω ένα σωματικό ζέσταμα, ας πούμε, λίγο να ξυπνήσει το σώμα μου, οι μύες μου. Είναι και μεγάλο το όργανο, κάπως πρέπει να μπορείς να το απεξέλθεις. Και μετά κάνω κάποιες ασκήσεις, ας πούμε, κλίμακες, ώστε να ανεβοκατεύει ουσιαστικά και να γυμναστεί το χέρι πάνω στην ταστιέρα του οργάνου. Αυτό διαρκεί 1 ώρα, 2 ώρες, εξαρτάται τις ανάγκες και τη διάθεση που έχω. Αλλιώς ξυπνάς κάθε μέρα, άλλοι βιορυθμοί του ανθρώπου κάθε μέρα. Και μετά εξαρτάται από την περίοδο στην οποία βρίσκομαι. Μπορεί να προετοιμάζομαι για κάποια ακρόαση οντισιών, οπότε να μελετάω τα έργα που έχω να δώσω. Μπορεί να έχω κάποιο σημαντικό project δουλειάς, ας πούμε, σε κάποια ορχήστρα, οπότε να προετοιμάζω το εκάστοτε ρεπερτόριο. Να ηχογραφώ κάποιο δίσκο, οπότε να μελετήσω το μέρος μου για το δίσκο, να ακούσω τη μουσική ώστε να ξέρω τι πρέπει να κάνω. Συχνά μπορεί να χρειαστεί να αυτοσχεδιάσω πάνω σε αυτό, οπότε να ξέρω τι να περιμένω στη στιγμή της πρόβασης της ηχογράφησης. Και όλο αυτό κρατάει 4-5 ώρες, ας πούμε, σαν διαδικασία. Από ό,τι έχω καταλάβει, το παίξιμο του οργάνου είναι μια τέχνη η οποία ακροβατεί πολύ μεταξύ τεχνικής και δημιουργίας. Εσύ αυτό πώς το βλέπεις ως τεχνική, ως προαπαιτούμενο? Πιστεύω ότι η τεχνική είναι προαπαιτούμενο για να επιτεύξεις και να φτάσεις στο σκοπό σου που είναι η δημιουργία. Δηλαδή, έχεις ένα ξένο σώμα μπροστά σου και πρέπει να ξέρεις πώς να το χειριστείς ώστε να παράξεις το επιθυμητό αποτέλεσμα. Όσο καλύτερη είναι η τεχνική σου, τόσο καλύτερα θα αποδώσεις αυτό που θέλεις και θα φτάσεις με τον καιρό σε ένα επίπεδο ώστε να μην σε απασχολούν τα τεχνικά σου προσκόμματα και να έχεις γίνει ένα με το όργανο, να είναι δεύτερη φύση σου. Ακριβώς. Εγώ έχω ένα φίλο, τον Βέντσλαβ Ζαφίροφ, που παίζει και στο Πανελλήνιο την ταινία μου, ο οποίος σπούδασε στο Κονσερβατουάρ στη Βουδαπέστη, στην Ακαδημία Λίστ. Πιανίστας, φοβερός πιανίστας. Και μου είχε πει κάτι ενδιαφέρον για τη Βουλγαρία, τότε στη Σοβιετική Βουλγαρία, ότι τότε στα 7 με 14 χρονών η τεχνική ήταν προφανής πια. Ήταν δεδομένη. Και μου έλεγε σε σύγκριση με σήμερα ότι πια βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι ακόμα δεν έχουμε την παιδεία αυτή. Ότι η τεχνική πια είναι αυτό το δεδομένο και να δουλεύει την ερμηνεία για τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής σου. Και όρο καθυστερεί αυτή η διαδικασία. Αν φταίει η πειθαρχία ή αν φταίει κάτι άλλο ή αυτές είναι οι σχολές που έχουμε ή κάτι τέτοιο. Ή άμα συμφωνείς κιόλας εσύ δηλαδή. Είναι μια πραγματικότητα. Δεν τίθεται θέμα συμφωνίας ή διαφωνίας. Για πες μας.
Ας πούμε, το προσωπικό μου παράδειγμα είναι ότι ξεκίνησα τις επίσημες σπουδές μου στα 18 μου, περνώντας το πανεπιστήμιο πάνω στο κοντραμπάσο. Γιατί ζώντας στην επαρχία δεν είχα πρόσβαση σε κάποιον καθηγητή εξαιρετικά καταρτισμένο στην κλασική μουσική, για παράδειγμα. Αυτό συνέπεια είχε εγώ να μην έχω την απαιτούμενη τεχνική για να θεωρούμε επαγγελματίας και πλέον να δουλεύω μόνο πάνω στο ερμηνευτικό κομμάτι. Σε αυτές τις πρώην σοβιετικές χώρες, επίσης στη Ρωσία και σε όλο αυτό το κομμάτι του πλανήτη, υπήρχαν πολύ αυστηρές σχολές πάνω στις τέχνες, όπως έχουμε και στο μπαλέτο και στη μουσική και στο θέατρο, όπου τα παιδιά από πολύ μικρές ηλικίες εκπαιδεύονταν τεχνικά και φτάνοντας πλέον στην ύστερη εφηβεία, νεαροί ενήλικες, πλέον μπορούσαν να ανακαλύψουν την ερμηνεία. Για πολλούς από εμάς αυτά πάνε χέρι-χέρι. Δηλαδή, μαθαίνοντας την τεχνική, μαθαίνεις και να ερμηνεύεις. Και ίσως δεν είναι κακό, γιατί εν τέλει κάνουμε μουσική και η μουσικότητα πολλές φορές δίνει λύσεις στα τεχνικά προσκόμματα και εμπόδια, που ένα παιδί μπορεί να μην είχε τη διάβγεια να το δει ή την ικανότητα να το αντιληφθεί αυτό. Αρχίζει δηλαδή και έρχεται το βίωμα που λέγαμε για την προηγούμενη φορά και σε μια εποχή κιόλας που πια μπαίνουμε στο AI και όταν ακούς κάποιον να παίζει, δηλαδή η τελειότητα, έρχεται ήδη να καλυφθεί. Δηλαδή πια το κομμάτι αυτό νομίζω ότι δεν θα είναι προαπαιτούμενο για τους ανθρώπους. Δηλαδή για να καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει ένας άνθρωπος θα πρέπει να αντιλαμβανόμαστε πια την ατέλεια. Την ατέλεια μου την ερμηνεία. Όχι, είναι η προπόθεση όμως για να μπορεί να παίξει έναν Brahms, φαντάζομαι. Ναι, απλά ξέρεις τι γίνεται. Αν βάλεις την παρτιτούρα στον υπολογιστή, θα σου παίξει τέλεια τα κομμάτια. Ναι, αλλά το παίζει άψυχα, θα το καταλαβαίνεις όμως. Ναι. Εμείς. Εκείνη η ερμηνεία όμως. Δεν ξέρεις ένας νέος άνθρωπος αν αυτό το πράγμα. Αυτή η ερμηνεία, αυτό θέλω να πω, ότι μπορεί ο τρόπος που η Μαρία θα κινήσει το δάχτυλο στο άστρο και θα ακουστεί ένας ήχος, ξέρεις όλα αυτά. Αυτό θα καταλαβαίνει ότι είναι άνθρωπος. Ναι. Και αυτό νομίζω ότι θα είναι και ζητούμενο τελικά. Αυτό δηλαδή... που είναι ενδιαφέρον, γιατί ειδικά στον μπάσο, σε ένα στούντιο να πας, όλοι γράφουν τον μπάσο όπως φτιάχνεις με πιάνο. Έτσι δεν είναι? Σωστά. Πρέπει να μας λέω γι' αυτό, γιατί όποτε πας στο στούντιο ναι, χρειάζεσαι μπάσο. Αλήθεια. Φυσικά. Και πάντα, πολύ σαν τον μπάσο χρησιμοποιείται με τρόπους. Πρέπει να μας κάτι εσύ ακριβώς. Που θα απολαύσω εγώ. Και εγώ μπορεί να το πω λάθος. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι το μπάσο, ειδικότερα στις νέες παραγωγές, ο κύριος ρόλος του είναι υποστηρικτικός. Και συγκεκριμένα αρμονικά υποστηρικτικός. Δηλαδή να είναι τέλεια κουρδισμένο ώστε να πατήσουν πάνω όλες οι άλλες φωνές και να χορδιστούν. Να το πω και σωστά. Κανείς μας δεν είναι τέλειος. Και επειδή ο χρόνος του στούντιο είναι λεφτά και συνήθως δεν ζητούν ερμηνεία από τον μπάσο παρά μόνο την υποστήριξη, είναι πολύ σύνηθες να καταφεύγουν σε ένα πιανάκι, keyboard, ένα πρόγραμμα στον υπολογιστή, όπου να περνάνε την ζητούμενη μπασογραμμή, το πρόγραμμα θα το εκτελέσει τέλεια τονικά και μετά οι άλλοι μπορούν να ερμηνεύσουν πάνω σε αυτό. Να πούμε λίγο, επειδή κάποιοι μπορεί να μην καταλαβαίνουν κάποια πράγματα, τι σημαίνει το μπάσο, δηλαδή κρατάει το ρυθμό, αυτό το tempo που λέμε, έτσι να το εξηγήσουμε για κάποιον που μπορεί να μην ξέρει καθόλου μουσική. Βέβαια. Στην ολότητα, ας πούμε, της μουσικής, το μπάσο έχει το ρόλο του να διατηρεί και να ορίζει την αρμονία, ενώ όταν ακούμε ένα τραγούδι, ένα κομμάτι, ένα έργο, είμαστε σε μία συγκεκριμένη κλίμακα, έχουμε κάποιες συγκεκριμένες νότες που χρησιμοποιούμε και από τον μπάσο μπορούμε τις περισσότερες φορές, αν όχι πάντα, να αντιληφθούμε σε ποιο τονικό ύψος κλίμακα βρισκόμαστε. Οπότε αυτός είναι ο ένας ρόλος του οργάνου. Ο δεύτερος ρόλος, μαζί με την drum set, ας πούμε, στα πιο σύγχρονα έργα, είναι να δίνει το ρυθμό, τον παλμό, το tempo, αυτό το γκντουπ που ακούμε στο στήθος. Αυτό το αρχαϊκό πράγμα. Ναι, βέβαια. Σωστά. Το οποίο βλέπεις δεν βγαίνει απαραίτητα με ένα τίμπανο ή ένα drum, βγαίνει πια και από τον μπάσο. Γι' αυτό θέλω να το τονίσουμε αυτό. Το πόσο σημαντικό δηλαδή είναι αυτό το όργανο. Και εμένα μου το είχε πει ένας φίλος ο οποίος έπαιζε, και μάλιστα εκεί άρχισα να αντιλαμβάνομαι κι εγώ, όταν μου το έβγαλε μόνο του και μου λέει: κοίταξε να δεις πόσο δυνατό. Λες και κάνει bold σε ένα κείμενο, βάζει αυτές τις λέξεις να τονιστούν καλύτερα. Και λέω: αυτό είναι μαγικό. Λες και δίνει αυτή τη βαρύτητα που από μόνο του μπορεί να είναι κάτι άψυχο. Έτσι δεν είναι?
Ναι, ναι. Παρακαλώ. Άρα το παίρνουν λίγο σαν εργαλείο το κοντραμπάσο παρά να δεν του ράφουν γραμμές για εκείνον. Είναι πιο σπάνιο αυτό, δηλαδή, θεωρείς, ή απλώς όποιοι κάνουν αρπακόλα δουλειά το κάνουν αυτό, δεν είναι θέμα συχνότητας? Δεν θέλω να χαρακτηρίσω Όχι. κάποια δουλειά. Εγώ χαρακτηρίζω, ναι, σίγουρα θέλεις. Απλώς είναι κάπως δύσκολο να γράψει κανείς για το συγκεκριμένο όργανο και χρειάζεται και κάποια παραπάνω εκμάθηση, ας πούμε, οργανογνωσία. Είναι πολύ πιο προσιτό κανείς να γράψει για βιολί ή για κιθάρα, αν ας πούμε πάρουμε το κοντραμπάσο και το ηλεκτρικό μπάσο αντίστοιχα. Πρέπει να έχει και τις γνώσεις. Μάλλον Ακριβώς. δηλαδή κάποιος δεν ξέρει κιόλας να γράφει. Αυτό είναι μια αλήθεια. Βέβαια, για να γράψει μια μελωδία πρέπει να γνωρίζει το βέβαια. όργανο ώστε να μπορεί να λειτουργήσει πάνω σε αυτό. Ακριβώς. Αλλά ειδικά στο κοντραμπάσο σου λέει ότι το βιολί είναι πιο εύκολο να γράψει μελωδική γραμμή από ότι το κοντραμπάσο. Αυτό δεν εννοείς? Δεν εννοώ ότι είναι πιο εύκολο, απλώς υπάρχουν πολύ περισσότεροι άνθρωποι που παίζουν βιολί. Ναι, κατάλαβα. Οπότε πολύ περισσότεροι συνθέτες ξέρουν να παίζουν βιολί, ας πούμε, αντί για κοντραμπάσο. Οπότε ξέρεις, γράφεται και πολύ πιο εύκολα οι νότες. Το solo π.χ., το οποίο μπορεί να παιχθεί από πολλά όργανα που είναι σολιστικά. Το κοντραμπάσο πρέπει να. Δηλαδή, Θοδωράκης, Χατζηδάκης ξέρουν να το κάνουν. Κάποιοι άλλοι δεν ξέρουν να τον βάλουν μέσα σε μια σύνθεση. Και αυτό είναι επιπλέον γνώση, που ίσως να μην υπάρχει κιόλας. Έτσι δεν είναι? Σωστά. Εγώ θέλω να ρωτήσω. Μάρια, έλα, ρώτα γιατί. Όχι, πες. Ωραία. Θέλω να ρωτήσω κάτι για το όργανο. Τελείως τεχνικό. Αρχικά είναι ένα όργανο το οποίο είναι αρκετά ακριβό. Ναι, είναι αρκετά ακριβό. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, δεν φαντάζομαι ότι δεν είναι που λέει άλλος έχω 2-3 κιθάρες σπίτι μου, έχω 2-3 κοντραμπάσο. Δεν ξέρω τι σπίτι έχεις για να χωράει 2-3 κοντραμπάσα. είναι η επόμενη ερώτηση που θέλω να σου ρωτήσω. Αν όταν πηγαίνεις σε ένα σπίτι, σκέφτεσαι εδώ μέσα που θα χωρέσω, αν θα. Υπάρχει αυτή η σκέψη. Όταν βρίσκεις, ρε παιδί μου, το σπίτι σου και λες κάτσε να δούμε εδώ πέρα, θα κάνω πρόβες. Πού είναι, πού θα παίζω, αν χωράω, αν κάνω φασαρία. Ναι, είναι μια πολύ συχνή συνθήκη Έτσι, στη αυτό. ζωή μας. Για Το πες. σπίτι, το αμάξι, Μπράβο, ναι. Τα αεροπλάνα. τα αεροπλάνα. Είναι πολλά τα θέματα με το γίγαντα. Ναι, είναι ξέρεις, αυτά που νομίζουμε ότι είναι, που για σένα είναι δεδομένα. Κάποιος άνθρωπος δεν τα έχει σκεφτεί ποτέ. Και μας αρέσει δηλαδή να τα ανοίγουμε αυτά και να τα περιγράφουμε. Γι' αυτό σε ρωτάμε. Ωραία. Ας πούμε, μετακομίζοντας στην Αθήνα και ψάχνοντας να βρω ένα σπίτι προς ενοικίαση, δεν κοίταγα, ας πούμε, την διάταξη του σπιτιού. Κοίταγα που είναι τα καλοριφέρ, ώστε να έχω έναν ελεύθερο τοίχο που να μην είναι κοντά σε σώμα θέρμανσης για το όργανο, για παράδειγμα. Και να μην είναι και κοντά σε παράθυρο, ώστε να μην πάει υπερβολική υγρασία ή να μην έχει ευθεία ηλιακή ακτινοβολία ο τοίχος που θέλω να βάλω το όργανο για να μην αλλοιώνει το ξύλο, για παράδειγμα. Φοβερά. Που νομίζω κάποιος άλλος άνθρωπος δεν τον απασχολούν αυτά. Ακριβώς. Ούτε εξαπλωμένο μπορεί να μπει κάτι, έτσι δεν είναι? Βέβαια μπορεί να μπει ξαπλωμένο, αλλά θα πρέπει να έχεις πάλι τον αντίστοιχο χώρο, ώστε να μην είναι σε διάδρομο και το κλωτσίσεις κατά λάθος. Ο Σπύρος βασικά δεν είναι για σένα αυτό το όργανο. Καλά, εγώ ούτε νεύτη έχω γιατί να τον πιω. Αλλά όπως τώρα το περιγράφουμε, φαίνεται ακόμα μεγαλύτερη διαστροφή να επιλέξεις το κοντραμπάσο. Ναι, έχεις δίκιο. Επίσης υπάρχουν και οι χορδές. Δηλαδή, εγώ θέλω λίγο να συζητήσουμε για το όργανο πάνω. Μα γι' αυτό το λέω, ότι ό,τι λέμε στη μέση είναι μεγάλο. λίγο διαστροφική αυτή η επιλογή. Σαν εμπόδιο. Σαν εμπόδιο, όλα σου λένε όχι, ρε παιδί μου, κάνε κάτι άλλο. Λένε, άστο, πάρε βιολί, ρε παιδί μου. Πάρε τσέλο, έστω. Αλλά κάτι δονείται μέσα σου και το επιλέγεις εν τέλει. Ενώ αξίζει η δυσκολία και η ταλαιπώρια που υφίστασαι. εγώ το ρωτάω σε πολλούς μουσικούς. Υπάρχει φετιχισμός με το ίδιο το όργανο, δηλαδή στην επιλογή του? Ποιο όργανο θα χωράσεις? Εννοείς το να επιλέξεις αν θα παίξω βιολί, τσέλο? Όχι, το να επιλέξεις ποιο όργανο κάνει για σένα. Φαντάζομαι έχεις ένα κοντραμπάσο, έχεις το πήρες μικρή, άλλαξες κοντραμπάσο. Ναι, έχω ένα κοντραμπάσο τώρα και σίγουρα είναι σαν στην ταινία Harry Potter που διαλέγουν το ραβδί. Ακριβώς. Κάτι αντίστοιχα συμβαίνει και με τα όργανα ή τα δοξάρια, γιατί είναι άλλοι. Για πες. Εγώ λοιπόν έψαχνα στις σπουδές μου να αγοράσω και το δικό μου όργανο. Με τα λεφτά που μάζευε η οικογένειά μου για να πάρω αμάξι, τα αξιοποίησα σε όργανο. Μπράβο. Και ήταν μια διαδικασία που διήρκησε σχεδόν 3 χρόνια. Δηλαδή από την αρχή των σπουδών μου μέχρι και το 3ο έτος
δανειζόμουν και χρησιμοποιούσα όργανα της σχολής, γιατί δεν είχα βρει κάποιο που να κάνει σε μένα. Εκτός από τις παραμέτρους όπως μήκος τα στιέρας, αν έχεις μικρό ή μεγάλο χέρι, ας πούμε, ή το σώμα του οργάνου, αυτό καθ' αυτό. Κάποια είναι πιο παχουλά, ας πούμε, στα αυτάκια τους πάνω, άλλα είναι πιο συμμαζεμένα. Έχει να κάνει με τη σωματοδομή του εκάστοτε παίκτη. Εκτός από αυτές τις παραμέτρους, μετά είναι και η χρειά του οργάνου. Πώς πάλεται, αν εσένα αυτό που παράγεται σε ικανοποιεί. Και αυτό ήταν μια πολύ βασανιστική διαδικασία μέχρι να βρω τον μπάσο μου. Αυτό που ήθελε, τον μπάσο σου. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο αυτό που πες. Πού το έψαχνες στο εξωτερικό, πήγες σε μαγαζιά που φτιάχνουν, πώς επιλογές, πού το βρήκες? Έψαχνα σε διάφορους μουσικούς οίκους όπου εμπορεύονται όργανα. Εδώ στην Ελλάδα? Κυρίως στο εξωτερικό. Για πες. Και λόγω σπουδών και λόγω της δουλειάς μου είχα ταξιδέψει στο μεγαλύτερο μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οπότε με κάθε ευκαιρία πήγαινα σε λουτιέ, που είναι οι συντηρητές και οι κατασκευαστές οργάνων, στους εκεί οίκους που είναι πολύ μεγάλοι, με τεράστια ποικιλία από εργοστασιακά, χειροποίητα όργανα, οτιδήποτε. Και δοκίμαζα όργανα. Πήγαινα σε ένα δωματιάκι, τους απασχολούσα για αρκετές ώρες. Τέλειο. Και τους έλεγα φέρτε μου. Φέρτε μου να δω, Φέρτε μου να παίξω. Να δοκιμάσεις στην ουσία. Αυτό. Και έχουν και παλιά από ό,τι ξέρω όργανα. Πολύ Κατά κύριο λόγο, έτσι δεν είναι? Αυτό θέλω να πω τώρα, νομίζω ότι η Μαρία θα μας το πει καλύτερα. Το πόσο σημαντικό είναι να πάρεις ένα μεταχειρισμένο όργανο. Ότι ο ήχος του πια μπορεί να είναι πιο μεστός. Ναι, λένε ότι το όργανο εξοσκείται, λένε. Όσο το παίζεις, δεν ξέρω αν ισχύουν αυτά. Θα μας πει η Μαρία τώρα αυτά. Αυτό είναι μια αλήθεια. Όσο παλαιώνει το όργανο, ανεβαίνει η αξία του, κάτι σαν το κρασί, ας πούμε. Το ξύλο με την πάροδο του χρόνου απορροφά, η υγρασία μαθαίνει να πάλεται, γιατί παίρνει ουσιαστικά ένα κορμό δέντρου, το σχηματίζει στη φόρμα ενός οργάνου. Στην αρχή αυτό θα είναι στιφό, δεν θα πάλεται με τις χορδές, δεν θα ανταποκρίνεται σε αυτό που του ζητάς να κάνει. Με τον καιρό μαθαίνει κάπως. Συνεπώς, όσο παλαιότερο είναι το όργανο, τόσο καλύτερα ανταποκρίνεται στο τι του ζητάει ο παίκτης να κάνει, τόσο πιο μεστός, όπως είπες, και ζεστός και με χρώμα είναι ο ήχος. Το όργανο αποκτά χαρακτήρα. Και μετά, εκτός από την παλαιότητα, παίζουν ρόλο και οι συνθήκες. Δηλαδή, σε ποια χώρα έχει ζήσει αυτό το όργανο. Αν είχε κρύο ή ζέστη, αν είχε υγρασία ή ήταν ξηρό το κλίμα. Ενώ είναι πάρα πολλοί παράμετροι που επηρεάζουν την προσωπικότητα, θα πω, εισαγωγικά, του οργάνου. Αυτό είναι ακραίο εγωιτευτικό που εμένα μου αρέσουν τα αντικείμενα και γενικότερα τους βρίσκω πάρα πολύ, τους δίνω χαρακτήρα. Τώρα όσο μιλάς, πραγματικά φαντάστηκα τη σχέση σου με αυτό το κοντραμπάσο, δηλαδή να μιλάει για σένα. Πολλές φορές εμένα μου αρέσει πάρα πολύ πώς τα πράγματα σκέφτονται εμάς. Και έτσι όπως το λες εσύ, έχετε μεγαλώσει μαζί, τα πρωινά σας, πώς παίζουμε. Επίσης, ήθελα να δω λίγο και το θέμα της συντήρησης από την άποψη, π.χ. όταν παίζεις βιολί ή εγώ παίζα μπουζούκι ή κάποιες σπάνε χορδές. Στον κοντραμπάσο συμβαίνει αυτό? Υπάρχει περίπτωση να σπάσει χορδή? Είναι ακραία περίπτωση. Ενώ... χοντρές πολύ. Ναι, αλλά να μας το πει, εγώ δεν το ήξερα. Αυτό που είπες είναι πολύ χοντρές, είναι δύσκολο να σπάσει μια χορδή. Και κάθε πότε τις αλλάζεις, π.χ. Αν τις αλλάζεις τελικά? Τις αλλάζουμε, πρέπει. Πρέπει, Είναι αρκετά ακριβές. Αυτό θέλω να σου πω. Έως πολύ ακριβές. Ενώ για ένα μέσο εισόδημα, ένα καλό σετ χορδών είναι πάνω από 300 ευρώ. Σοβαρά? Και ούτε καν οι καλύτερες, με ένα αξιοπρεπές σετ χορδών. Αλλά πρώτα να πούμε πώς επέλεξε τελικά το όργανο που πήρε. Δηλαδή, πού το βρήκες, γύρω-γύρω. Ναι. Πού το βρήκες, ποιο βρήκες, πώς έγινε η διαδικασία, πώς ερωτευτήκατε. Ακριβώς, ναι, για πες μας αυτή τη διαδικασία. Πάντα να έχεις στο μυαλό σου, συγγνώμη τώρα έτσι που σε διακόπτω, ότι υπάρχουν άνθρωποι, μπορεί να είναι ένα παιδί που να είναι στα Γιάννενα και όλα αυτά που του λες είναι πληροφορία για να ξεπεράσει ίσως τα παιδιά που είπαμε πριν, όλα είναι για να μην κάνεις κοντραμπάσο. Και εγώ θέλω, αλλά είναι ακριβά. Οπότε ακούει έναν άνθρωπο και παίρνει θάρρος και πληροφορία. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικά τα προσωπικά στοιχεία που μοιράζεσαι μαζί μας, γιατί θα κινήσει έναν νέο άνθρωπο που μπορεί να το θέλει. Το ελπίζω. Ισχύει. Όπως και εμείς. Και εμείς δηλαδή πράγματα που ξεκινήσαμε, άλλους ανθρώπους ακούσαμε και πήραμε τη σκητάλη. Οπότε, για πες μας για τον έρωτα. Πολύ σωστά είπατε, έρωτας ήταν. Με την πρώτη δοξαριά θα πω. Τέλειο.
Το όργανο μου αρχικά τον λένε Άλφη. Το όνομά του είναι Άλφη. Τον βρήκα μέσω ενός λουτιέ, ενός προμηθευτή και συντηρητή οργάνων, που από όσο ξέρω το πήρε σε μια δημοπρασία στην Ιταλία. Είναι ένα αρκετά παλιό όργανο, γύρω στα 200 ετών χρονολογείται σήμερα. Wow. Και το πήρα σε μια πολύ κακή κατάσταση, συνεπώς ήταν και σε μια τιμή που μπορούσα να ανταπεξέλθω. Και ναι, ας πούμε η πρώτη μας επαφή, τώρα για να το πω ρομαντικά, ναι, έτσι θέλουμε. Κάπως ήταν αρχικά σωστό το μέγεθος, το σώμα του οργάνου τέριαζε με το δικό μου, ήταν εύκολα προσβάσιμο, δεν με δυσκόλεψε. Ο ήχος που παρήγαγε, η χρειά του, ας πούμε, ήταν μια φωνή που μου άρεσε πολύ να ακούω, το παρομοιάσουμε με άνθρωπο. Μου μίλαγε αυτή η χρειά μου, δεν με εκνεύριζε, ήταν πολύ στα δικά μου γούστα. Και η ανταπόκριση που είχε, ας πούμε, στις εντολές που του έδινα ήταν άμεση, δεν αντιστεκόταν, ρε παιδί μου, το όργανο. Και κάπως έτσι γνωριστήκαμε και συμπορευόμαστε μέχρι και σήμερα. Πάρα πολύ ωραία. Γιατί Άλφη? Γιατί Άλφη? Ο καθηγητής μου, που ονομάζεται Μίχαελ, είχε ένα παρόμοιο εμφανισιακά όργανο, ακόμη πιο παλιό, που ονομαζόταν Άλφρεντ. Από κάποιον αριστοκράτη που υποτίθεται ότι το είχε κάποτε. Και επειδή έμοιαζε, είναι σαν να λέμε ο Junior. Οπότε ήταν ο Άλφη. Πάντως όλη αυτή η διαδικασία που μας περιέγραψες, αυτή την ερωτική σχέση που υπάρχει με το όργανο, νομίζω ότι όλη η μουσική είναι αυτή που αναζητούν, έτσι δεν είναι? Όσοι δηλαδή αγοράζουν ή ψάχνουν, βασικά δεν αγοράζουν πια, προσπαθούν να βρουν τον σύντροφό τους, το οποίο τους παίρνει πολλά χρόνια να είναι μαζί. Είναι μια διαδικασία που γίνεται από όλους, έτσι δεν είναι? Φαντάζομαι ναι. Ειδικά από επαγγελματίες. Γιατί ένα παιδί που θα ξεκινήσει να μαθαίνει κάποιο όργανο, θα πάει σε κάποιο κατάστημα και θα του πούνε αυτό είναι καλό για τα πρώτα σου βήματα. Και είναι πολύ καλό γιατί έτσι γνωρίζεις και εσύ τι θέλεις. Ενώ ένα κακό όργανο είναι πολύ σημαντικό για να σου δείξει τι δεν θέλεις από το επόμενό σου όργανο, ας πούμε. Φοβερό. Πάντως, έχω ρωτήσει κάποιον, έναν βιολιστή φίλο μου, είχε πει ότι το χρώμα π.χ. δεν έπαιξε καμία σημασία. Έπαιξε ρόλο μόνο ο ήχος. Για σένα το χρώμα έπαιξε ρόλο? Η απόχρωση του ξύλου κτλ. Είναι σαν να μου λες ότι δεν κοιτάς εμφανισιακά το σύντροφό σου. Μπράβο, ωραία. Για να συνεχίσω τον παραλληλισμό. Οπότε έπαιξε ρόλο, Ναι. Για μένα ήταν σημαντικό και να το κοιτάω και να μου αρέσει αυτό που βλέπω. Στο αντικείμενο δηλαδή. Ναι. Τι χρώμα είναι το ξύλο, τι είδους ξύλου είναι, τι απόχρωση έχει περίπου? Είναι ένα πολύ σκούρο καφέ, σχεδόν μαύρο. Και αρκετά ταλαιπωρημένο, δηλαδή έχει ρογμές πάνω το ξύλο και μπαλώματα από τους προηγούμενους συντρόφους του, παίκτες. Και το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του δικού μου οργάνου είναι ότι έχει μία επέκταση. Η επέκταση σημαίνει ότι δίνει σε αυτό το όργανο τη δυνατότητα να παίζει ακόμη πιο χαμηλές νότες, γιατί είναι κατά κύριο λόγο ένα όργανο ορχήστρας και πολλές φορές στην ορχήστρα ζητώνται και κάποιες νότες που δεν υπάρχουν στο κανονικό εύρος νοτών ενός τυπικού κοντραμπάσου. Είναι πιο ψηλό δηλαδή? Όχι, απλώς όπως στο τέλος του λαιμού που έχει αυτό σαν κεφαλάκι που υπάρχουν τα κλειδιά, υπάρχει μια τεχνοτροπία, ας πούμε, συνεχίζεται ο έβαινος, συνεχίζεται τα στιέρα βγαίνει και έχει κάποια clips που τα σηκώνεις και παίζει ακόμη πιο χαμηλές νότες. Δηλαδή σαν πήγανε στο όργανο επί τούτου και το βάλανε αυτό για να πετύχουν αυτό το αποτέλεσμα. Σωστά. Πολύ ωραία. Και όλα αυτά είναι handmade, είναι χειροποίητο. Προφανώς τώρα όταν μιλάμε. Έχει τύχει να παίξεις με άλλο κοντραμπάσο και να νιώσεις ότι εκείνη την ώρα τον προδίδεις? Συχνά παίζω δυστυχώς με διαφορετικά όργανα. Α, ναι. Λόγω του μεγέθους είναι δύσκολο και η μεταφορά του. Στο πλαίσιο των Αθηνών ή ακόμη και της Ελλάδος, κάπως με ένα αμάξι φτάνεις παντού. Σε κάποιες περιοδίες, ας πούμε, που έχω πάει στην Ευρώπη και εκτός Ευρώπης,
Δυστυχώς είναι επικίνδυνο και για το ίδιο το όργανο να το βάλεις στο αεροπλάνο και πολύ κοστοβόρο. Οπότε καμία παραγωγή δεν το αναλαμβάνει αυτό. Και σου παρέχουν όπου πας ένα συνήθως πολύ καλό όργανο για να παίξεις στη συναυλία. Υπάρχει αυτή η συνθήκη, Ναι. Οκ, γιατί ναι, οπότε σαν να λέμε πάντα δεν σε ακούμε στο 100%. Εκεί δηλαδή που εσύ εκφράζεσαι πάντα 100%, δηλαδή για όλους τους μουσικούς το λέω. Από τη στιγμή που αφήνουν τον σύντροφό τους στο δωμάτιο, πάντα υπάρχει άλλος βοηθητικός που σίγουρα δεν βγάζει αυτή την αρμονία, αυτή τη ζεστασιά που έχει καθώς θα παίζετε μαζί. Ναι, ισχύει κάπως αυτό. Δεν είναι το ίδιο για όλα τα όργανα. Ας πούμε, κάποιος που παίζει βιολί θα πάρει το δικό του όργανο. Ναι. Το μεγέθος πάλι. Πάλι το μέγεθος δηλαδή είναι. Ακριβώς. Αλλά ας πούμε σκέψου ένα πιανίστα. Σωστό, Που επίσης. σχεδόν σωστό. ποτέ δεν μελετάει με το ίδιο όργανο. Πολύ σωστό. Εσύ ξέρεις και πιάνο, όπως μας είπες, σωστά. Κάτι λίγα, ναι. Ήθελα να σε ρωτήσω, Νέα, όταν ξέρεις αυτό το έχορδο, σημαίνει ότι μπορεί να παίζεις και τα υπόλοιπα. Δηλαδή, αν ξέρεις βιολί, αν ξέρεις Τσέλο που είναι πιο κοντά. τσέλο. Μία ιδιαιτερότητα του οργάνου του συγκεκριμένου, επειδή όπως σας είπα είναι από δύο οικογένειες διαφορετικές, όλα τα άλλα έγχορδα είναι από την οικογένεια των βιολιών. Με αποτέλεσμα και το κούρδισμά τους, σημαίνει οι 4 χορδές που έχουν ανοιχτές χωρίς να πατήσεις κάποια νότα στην ταστιέρα, είναι κουρδισμένες σε διαστήματα πέμπτης. Δηλαδή έχουν 5 νότες απόσταση η μία χορδή με την άλλη. Το κοντραμπάσο και λόγω της ιστορίας του και πάλι λόγω του μεγέθους του είναι κουρδισμένο σε τέταρτες. Δηλαδή η μία χορδή από την άλλη έχει απόσταση 4 νοτών. Συνεπώς δεν είναι όπως κάποιος που παίζει βιολί θα πιάσει μια βιόλα και θα είναι πάνω κάτω το ίδιο, απλώς αλλάζει η διάταξη των χορδών. Σε εμάς είναι πολύ πιο διαφορετική και η αντιμετώπιση, ας πούμε, η δακτυλοθεσία. Αυτό πήγα από τα πιασίματα, δηλαδή δεν είναι ίδια. Σωστά. Δεν σημαίνει ότι αν βάλεις εδώ θα ήταν η ρε στο βιολί και στη βιόλα, σε σένα εδώ μπορεί να είναι άλλη νότα τελείως. Και σε αυτά τα όργανα είναι διαφορετικό. Ας πούμε, αν βάλεις και το δάχτυλό σου, είναι διαφορετικό γιατί έχουν διαφορετικό κούρδισμα χορδών από μόνα τους. Αλλά σκέψου ότι ας πούμε, αυτά τα όργανα τα στηρίζεις στον νόμο σου. Το κοντραμπάσο παίζεις όρθιος ή καθιστός, που θα μπορούσε να προσομοιάζει το τσέλο, αλλά ακριβώς λόγω αυτής της διαφοράς είναι πάλι διαφορετικό, λόγω του κουρδίσματος. Άρα απέχει ακόμη πιο πολύ από το τσέλο από ό,τι νόμιζα εγώ ότι είναι πολύ κοντά. Άρα είναι πολύ πιο μακριά από ό,τι νόμιζα. Από το τσέλο. Είναι αρκετά πιο μακριά. Φοβερό. Είναι στη μαμά. Είναι στις δύο οικογένειες, είναι της μαμάς. Ναι, φοβερό αυτό. Το μπάσο της ροκ μουσικής καμία σχέση δεν έχει. Το ηλεκτρικό μπάσο. Έχει τις ίδιες ανοιχτές χορδές, ας πούμε. Δηλαδή είναι μη, λα, ρε, σόλ. Μπράβο, αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Ποιες είναι? Μη, ρε, λα. Από την πιο μπάση προς την πιο ψηλή, μη, λα, ρε και σόλ. Οπότε είναι το ίδιο όργανο ουσιαστικά. Πολύ πιο μικρό και συνηθισμένο. Και μετά υπάρχουν τα πεντάχορδα, εξάχορδα στην ροκ και στη σύγχρονη μουσική. Το οποίο το ηλεκτρικό μπάσο είναι και πιο βαρύ από τον κοντραμπάσο, έτσι δεν είναι? Δηλαδή ξέρω ότι το μπάσο, γιατί είναι και μασίφολο αυτό το πράγμα εδώ, είναι βαρύ όργανο. Το ηλεκτρικό μπάσο ήθελα να πω. Το κοντραμπάσο δεν ξέρω, είναι. Πώς σας πω, είναι και κούφιο. Δεν είναι κούφιο, ναι. Κούφιο δεν είναι έτσι. Δεν θα συμφωνήσω. Βέβαια, γι' αυτό είσαι εδώ για να μας πεις. Προφανώς στον μπαλατζάρι του τεράστιου μέγεθός του, οπότε και πάλι δεν. Είναι βαρύ, ναι. Μάρια, ρώτα κάτι. Γιατί σε έχουμε διακόψει κάποιες φορές. Καλά, δεν είναι. Είναι τώρα έτσι όπως πέφτουν, ξέρεις, τα πράγματα βγαίνουν. Πού το είχαμε αφήσει σε θέμα? Είχαμε πει για τις σπουδές σου. Αυτά πώς σε διαμόρφωσαν, το να πηγαίνεις στο εξωτερικό, να σπουδάσεις εκεί σε μια άλλη χώρα με τελείως διαφορετικό πλαίσιο? Για μένα αυτή ήταν μια πολύ όμορφη ευκαιρία και αρχικά είμαι πολύ τυχερή που μπόρεσα να το κάνω αυτό. Σίγουρα στην Ελλάδα υπάρχουν πολύ αξιόλογοι μουσικοί και ιδρύματα και καθηγητές, αλλά αυτό που λείπει στα εδώ πανεπιστήμια, πιστεύω, είναι το μουσικό και ακαδημαϊκό πλαίσιο. Ενώ είναι μουσικά τμήματα αρχικά, δεν είναι πανεπιστήμια και εντάσσονται σε ένα ευρύτερο πανεπιστήμιο, ας πούμε, με επιστήμες, με θετικές θεωρητικές σπουδές, ενώ
οι ακαδημίες και τα πανεπιστήμια του εξωτερικού έχουν να κάνουν αμιγώς με το χώρο της τέχνης. Ας πούμε, στο δικό μου πανεπιστήμιο υπήρχε τμήμα κλασικής, jazz, μεσογειακής, μουσικής, υπήρχε τμήμα σύγχρονου χορού, υπήρχε τμήμα μπαλέτου, υπήρχε τμήμα θεάτρου. Οπότε αυτομάτως μπαίνει σε μια κοινότητα που τα ερεθίσματα που λαμβάνεις είναι πολλά περισσότερα από ό,τι θα σου έδινε ένα τμήμα ενός πανεπιστημίου. Είσαι στο κλίμα το καλλιτεχνικό από πολλές μεριές δηλαδή. Βέβαια. Και φουγκράζεσαι και με συζητάς με ανθρώπους οι οποίοι κάνουν κάτι παρόμοιο με σένα. Σωστά. Καλλιτεχνικό, θέλω να πω Και έστω. το οποίο είναι και το μπόγιασμα. Ναι, Όλοι αυτοί οι άνθρωποι ναι. μετά θα συνεργαστούν για να γίνει το επόμενο βήμα. Και δίνει και την ευκαιρία σε νέους ανθρώπους που δεν έχουν ακόμη κάποια καριέρα να συνεργαστούν μεταξύ τους και να κάνουν τα πρώτα τους βήματα. Είναι μια κοινότητα που ευνοεί τον καλλιτέχνη να εξελιχθεί και να ανθίσει μέσα σε αυτό. Εσύ από αυτή την κοινότητα έχεις κρατήσει επαφές αυτές για δουλειές, δεν ξέρω, για δημιουργικά πράγματα του εξωτερικού. Θέλω να μείνω πρώτα. Ναι, Ναι. Αρχικά έχω κάνει κάποιους πολύ σπουδαίους φίλους που νομίζω είναι και το πιο σημαντικό. Μπράβο, ναι. Και έχω κάνει γνωριμίες και συνεργασίες που πιστεύω ότι ήταν μοναδική ευκαιρία και δεν ξέρω αν έμενε εδώ αν θα μπορούσα καν να τις φανταστώ. Ναι. Επέστρεψες όμως στην Ελλάδα. Επέστρεψα στην Ελλάδα. Δεν θα μπορούσες να... από ό,τι ξέρω ήσουν και στο Βερολίνο. Ναι, επέστρεψα λόγω κάποιας οικογενειακής κατάστασης αρχικά. Okay. Αλλά έλειπα ήδη 5 χρόνια σχεδόν από την Ελλάδα. Από τα 17-18 μέχρι και τα 23 μου. Και χρειαζόμουν λίγο μαμά, λίγο ελληνικά, λίγο... Βέβαια. Δεν το αποκλείω το εξωτερικό ξανά, αλλά καλά είναι και εδώ. Ναι, Παντού βέβαια. καλά είναι. Ακριβώς. Εκεί σπουδάζεις δηλαδή κοντραμπάσο και μουσική θεωρία. Αυτό δεν κατάλαβα. Εμένα ο τίτλος, ας πούμε, στο πτυχίο μου λέει performance στη κλασική μουσική με ειδίκευση στο κοντραμπάσο. Μάλιστα. Οπότε εκεί αφιερώνεσαι στο παίξιμο. Όχι ακριβώς, ενώ λαμβάνεις σφαιρικές σπουδές πάνω στη μουσική. Δηλαδή θα παρακολουθήσεις μαθήματα ιστορίας, πιάνο υποχρεωτικά, σύνθεση, βασικά της διεύθυνσης ορχήστρας, ψυχολογία, διάφορα βιολογικο-ιατρικά μαθήματα που αφορούν το σώμα σου και πώς υπάρχεις παίζοντας, ας πούμε, ή το αντίκτυπο που έχει η διατροφή σου. Διάφορα γύρω από το να είσαι μουσικός και οργανοπαίκτης και απλώς έχεις έξτρα ειδίκευση στο performance, ας πούμε, εγώ. Άλλοι στην παιδαγωγική, στο να διδάσκουν το όργανο. Διαφορετικές κατευθύνσεις με διαφορετικές ειδικότητες. Εκεί σου είδασε κάποιος σπουδαίος κοντραμπασίτας, δηλαδή, θέλω να πω. Ναι. Ο καθηγητής μου εκεί ονομάζεται ο άνθρωπος Μίχαελ Κλινχόφερ. Με τον Αλφρέντ, το σκύλο. τον ανέφερα. Ναι, το σκύλο λέω. εντάξει. Είναι σε κατοικίδιο. Ναι, σαν κατοικίδιο τώρα. Ο οποίος ήταν μαθητής ενός πολύ σπουδαίου, ας πούμε, του rock star των κοντραμπασιστών που λέγεται Γκάρι Καρ, που πέθανε και πρόσφατα έφυγε από τη ζωή. Και ας πούμε ο Γκάρι Καρ είναι ο άνθρωπος που ουσιαστικά έκανε το κοντραμπάσο σολιστικό. Είναι οι πρώτες σπουδαίες ηχογραφήσεις, ήταν από τους πρώτους σολίστ που έπαιξαν με ορχήστρα. Πολλοί διάσημοι συνθέτες έγραψαν για αυτόν έργα. Κλασική μουσική, έτσι μιλάμε. Κλασική μουσική. Οπότε για μένα ήταν πολύ σπουδαίο να μαθητεύσω στο πλευρό ενός μαθητή του και να το γνωρίσω κιόλας. Ενώ να κάνω κάποια masterclasses μαζί του. Εκεί δουλεύεις την ερμηνεία, δουλεύεις την τεχνική και τα δύο. Πού ήταν η πιο πολύ το κέντρο βάρους σαν εργαστήριο, δεν είναι αυτό περίπου? Ας πούμε, ναι. Πού ήταν το κέντρο βάρους, πού αυτός έβαινε μεγαλύτερη βάση? Εξαρτάται από τον άνθρωπο και από τον εκάστοτε μαθητή. Όπως σας είπα, εγώ δεν είχα πρόσβαση σε μια ενδελεχή σπουδή του οργάνου στα προφοιτητικά μου χρόνια. Οπότε για μένα υπήρχαν πάρα πολλά πράγματα να διορθώσω, να ξεμάθω και να ξαναμάθω και πολλές τεχνικές αδυναμίες που ήταν προσκόμματα, ας πούμε, στην εξέλιξή μου και την ερμηνεία μου. Οπότε πολύ μεγάλο μέρος των σπουδών μου αφιερώθηκε στο να καταρτιστώ τεχνικά πάνω στο όργανο.
Για άλλους συμφοιτητές μου ήταν πολύ πιο ευχάριστη νομίζω αυτή η πορεία, γιατί χρειάστηκε απλώς να βελτιώσουν τις μουσικές τους και ερμηνευτικές τους ικανότητες. Είχαν ήδη αυτά τα εργαλεία στη φαρέτρα τους. Που ήταν μάλλον και από άλλες χώρες, φαντάζομαι. Υπάρχει πιο πολύ παιδεία μουσική από τη Ελλάδα. Σωστά. Σωστά. Δηλαδή, Ναι. πώς είναι το επίπεδο των υπόλοιπων, δηλαδή ήταν πιο μπροστά, είχαν καλύτερη κίνηση από εσένα, από ό,τι κατάλαβα προφανώς. Λόγω του περιβάλλοντος. Ναι, τεχνική ναι. ήταν καλύτερα. Είχαν μια πολύ πιο πρώιμη εκκίνηση από μένα. Τα περισσότερα παιδιά που σπουδάζουν κλασική μουσική τουλάχιστον, συνήθως ασχολούνται από τα 5-6 Ναι. χρόνια. Οπότε καταλαβαίνεις το διάστημα δεκαετίας πλάς που μας χώριζε, Βέβαια. ήταν πολύ χαμένο έδαφος. Ή στις ακαδημίες με τους αθλητές, τα ποδοσφαίριστα. Είναι αυτό που λέμε ποδοσφαιρικό πάλι, ότι όταν ένα παιδί ξεκινάει από 5 χρόνια να παίζει ποδόσφαιρο, όπως να είναι, έχει μάθει τη σωστή πάσα, έχει μάθει να βάζει το σώμα του. Ακριβώς. Θέλω πραγματικά όμως, επειδή είπες πριν για το μάθημα βιολογίας, πες μου λίγο το σώμα σου. Όταν είπες πριν ότι κάνεις ένα ζέσταμα, που φαντάζομαι ότι είναι για τα δάχτυλα, πες μας λίγο για αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, τι σημαίνει το σώμα σου με το όργανο. Δηλαδή, υπάρχει ενδεχόμενο να τραυματιστείς, υπάρχει ενδεχόμενο να, ξέρεις, κούραση. Προφανώς κούραση. Εκτός από τα χέρια, π.χ. αυτό θέλω να πω. Αν φέρουμε στο μυαλό μας πώς είναι κάποιος που παίζει ένα μουσικό όργανο, είναι μια φύσικη στάση. Πολύ ωραία. Ενώ έχεις ένα ξένο σώμα, είτε να κουμπάει πάνω σου, είτε στον ώμο σου, είτε ανάμεσα στα πόδια σου, κάπως. Οπότε αυτομάτως το σώμα σου δεν βρίσκεται σε μια φυσιολογική κατάσταση. Επίσης χρησιμοποιείς το σώμα σου, την πλάτη σου, τη μυϊκή σου δύναμη, τα χέρια σου, τον κορμό σου για να σταθείς και εν τέλει να κουνήσεις κάποια δάχτυλα και να παράξεις κάτι. Αλλά είναι ένας πολύ μεγαλύτερος μηχανισμός που λειτουργεί ώστε να έρθει αυτό το αποτέλεσμα. Συνεπώς, για να μπορέσεις να παίξεις, θα πρέπει λίγο να στριφογυρίσεις τη μέση σου, να κάνεις κάποιες κάμψεις, λεκάνεις, να σκύψεις μπροστά, να πάρει μπροστά το σώμα σου και μετά να πιάσεις το όργανο. Και φαντάζομαι υπάρχει και αυτό που λένε αυτή είναι η σωστή στάση. Δηλαδή, εσύ μπορεί να πήγες, όπως λες, σε αυτές που δες και λίγο να καθόσουν λίγο τα χέρια σου να ήταν όρθια ή δεν ξέρω, και σου λένε όχι, με αυτή τη στάση το όργανο δίνει μια βέλτιστη. Μάλλον από εδώ και πέρα μπορεί να κάνει την ερμηνεία σου, έτσι δεν είναι? Αυτό δεν είναι το ακαδημαϊκό που μετά έρχεται το ερμηνευτικό. Ναι, υπάρχει μια σωστή ακαδημαϊκή προσέγγιση, αλλά ακόμη και αυτό προσαρμόζεται στον παίκτη. Γιατί όπως είπα και πριν, ο καθένας έχει διαφορετική σωματοδομή. Εγώ ούσα γυναίκα, δεν θα μπορούσα να έχω την ίδια στάση με έναν άντρα ύψους 1,90-100 κιλών. Χρειάζεται να τοποθετηθώ διαφορετικά μπροστά στο όργανο από ότι εκείνος. Οπότε και οι τεχνικές είναι φτιαγμένες για τον άνθρωπο και προσαρμόζονται. Έχει όρια. Δηλαδή, πώς λέγαμε για το χορό, που λέγαμε πολύ ελευθερία για τον αθλητισμό. Μπράβο, και τον αθλητισμό. Υπάρχει κάτι που σου λέει ότι αν είναι ένα 70 δεν παίζεις. Δηλαδή, ύψος ή δεν ξέρω, δηλαδή υπάρχει μια τέτοια δικλίδα. Να πούμε, δεν μπορεί να παίξει κοντραμπάσο. Νομίζω το μόνο όριο είναι να είσαι αρτιμελής. Δηλαδή να έχεις και τα 2 χέρια και τα 10 δάχτυλα. Αυτό. Που και αυτό συζητιέται. Και αυτό συζητιέται. Μπράβο, ο Ραβέλ μας έχει αναιρέσει ήδη. Γιατί δεν το ξέρω, για πες. Ορίστε. Για πες το Ραβέλ, δεν το ξέρω αυτό. Ο Ραβέλ είχε γράψει ένα έργο για πιάνο, για ένα χέρι, εξαιτίας ενός φίλου του που στο Μεγάλο Πόλεμο έχασε το ένα του χέρι, που ήταν πρώην πιανίστας και έγραψε ένα έργο... Ο Πανατρίχιας, πώς λέγεται αυτό το έργο, θυμάσαι? Δεν θα το πω στα γαλλικά. Πες τα γαλλικά, Αλλά... να ψαρώσουν λίγο. Να ψαρώσουν λίγο. Δεν το ξέρω, παιδιά. Γι' αυτό νόμιζα. Ραβέλ, μουσική για πιάνο για ένα χέρι. Τρομερή ιστορία και να κάνουμε διάλειμμα με αυτήν την ιστορία. Μπράβο, ναι. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση λόγω των γαλλικών ασυνείδητα. Και θα επανερχόμαστε με μουσική, με Μίνγκους. Street Radio. Ο δρόμος σου είναι εδώ.
Η ομάδα 1 παρουσιάζει το έργο του Γιάννη Παπάζογλου «Κόκκινος Ιπποπόταμος» σε σκηνοθεσία Ελπίδα Σαμίτσι. Ένας μονόλογος, ένα ψυχολογικό θρίλερ με μουσική jazz. Από 25 Οκτωβρίου έως 6 Δεκεμβρίου κάθε Παρασκευή και Σάββατο στις 9 το βράδυ στο Θέατρο 1, Σουρί και Μαλαγαρδί 95 Κορυδαλός. Τηλέφωνο κρατήσεων 697 47 74 006. Προπόληση εισιτηρίων ticketservices.gr. Χορηγός επικοινωνίας Street Radio. Η ομολογία της 4ης Ιανουαρίου. Κάθε Δευτέρα και Τρίτη στο Θέατρο Μικρό Γκλόρι. Κείμενο σκηνοθεσία Αντώνης Χαρισιώτης. Η απόφαση είναι δική σας. Η Έλενα Μόρια είναι Ανθή Ένωση. Χορηγός επικοινωνίας Street Radio. Η ιστορία της Μαρή. Η πρωτότυπη κομμωδία του Ζορζ Μπρασάι στο Θέατρο Εξτάν των Πατησίων. Κάθε Τετάρτη στις 8 το βράδυ και ως 17 Δεκεμβρίου. Σκηνοθεσία Ζαν Πολ Ντενιζόν. Καθαρίστρια Μαρή Ελένη Παπαχριστοπούλου. Μια πολύ αστεία και συγκινητική παράσταση. Προπόληση Ticket Services. Χορηγός επικοινωνίας Street Radio. Μπορείς να βρεις το δολοφόνο. Τι φόνο! Ο επιθεωρητής Drake και η μαύρη χείρα. Η ανατρεπτική κομμωδία του Βασίλη Θωμόπουλου στο Θέατρο Art 63. Μάριος Αθανασίου. Βαλέρια Κουρούπη. Και ο Σπύρος Πούλης. Ο επιθεωρητής Drake, η μαύρη χείρα. Κάθε Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή, 3 Σεπτεμβρίου 63. Την Παρασκευή και με τα μεσονύκτια παράσταση. Προπόληση more.com. Χορηγός επικοινωνίας Street Radio. Καλησπέρα. Το βιβλίο της εβδομάδας, «Οι χωρίες χώρων» του Τζορτζ Περέκ, ενός alter ego δικού μου, ίσως γιατί πολλοί μου λένε ότι μοιάζω, επειδή τα μαλλιά μου είναι έτσι κάπως πεταχτά σαν αυτού νου. Παρατήρηση, πόλη, αστικό τοπίο, ουρανός, περπάτημα, για τη Γλιστρίδα, Γιώργος Θωμόπουλος. Ήταν ο Γιώργος Θωμόπουλος, ο πολεμικός ανταποκριτής του βιβλίου για τη Γλιστρίδα, ο βιβλιοφάρος, όπως τον είχε βαφτίσει ο Βασίλης. Αυτό πήγα να σχολιάσω, ότι μοιάζει πολύ με τον Μπερέκ, αλλά το είπε μόνος του. Ναι. Το έχω ακούσει εγώ. Και το βιβλίο είναι Χωρίες Χώρων. Χωρών, νομίζω. Χωρών, εγώ λάθος. Χωρίες Χωρών. Τα ανεβάζουμε έτσι κι αλλιώς σε story στο Instagram. Διαβάστε Περέκ, αρέσει πολύ και στη Μαρία. Περέκ, από ό,τι κατάλαβα, σωστά. Σωστά. Και ο Γιώργος Θωμόπουλος. Εννοείται. Σαν βιβλιοφάρος. Όλοι ρε φίλε τον αγαπάνε αυτόν να δω. Εννοείται. Αφού έκανα μια ερώτηση στη Μαρία, αν θυμάσαι κάποια σοφή συμβουλή που σου έδωσε ο πολύ σπουδαίος καθηγητής που είχες, και αν αυτή η συμβουλή, αν μπορούσε να μας πεις, να αφορά και γενικότερα. Όχι παιχτικά μόνο, αλλά αν πήρες αυτή τη συμβουλή σαν οδηγό. Λοιπόν, υπάρχει μία συμβουλή, θα πω πρώτα τη συμβουλή και μετά τη συνθήκη στην οποία μου δόθηκε. Η συμβουλή ήταν να μην παίρνεις τον εαυτό σου πολύ στα σοβαρά. Ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του κλασικού μουσικού είναι οι ακροάσεις και το να εκτίθεσαι μπροστά σε μια επιτροπή που καλείται να σε αξιολογήσει. Συνεπώς, είναι μια διαδικασία αρκετά στρεσογόνα και εμένα προσωπικά με επηρεάζει αρκετά και είναι ένα δύσκολο κομμάτι αυτής της δουλειάς. Οπότε ο καθηγητής μου έδωσε αυτή τη συμβουλή, θέλοντας κάπως να με απελευθερώσει, ότι έχω κάνει την προετοιμασία μου και να κάνω κάποιο λάθος δεν θα σημαίνει κάτι λιγότερο για τη Μαρία, ούτε για το μουσικό που είμαι, οπότε μην παίρνεις και πολύ τον εαυτό σου στα σοβαρά. Πολύ καλό. Οπότε, επειδή εσύ έτσι κι αλλιώς για να βρίσκεις δουλειές, αυτό που λέγαμε και την προηγούμενη φορά, περνά συνέχεια σε αυτές τις διαδικασίες. Νομίζω ότι όταν ξεκινάει αυτή η μέρα για να πάνε να δοκιμαστείς, λες Μαρία, δεν με παίρνουν πολύ σοβαρά, δεν έγινε για κάτι. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Μπράβο ρε Μαρία. Να μην το παίρνεις προσωπικά, δηλαδή, να πεις με έναν τρόπο. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Ναι. Ότι κάποια απόρριψη δεν μειώνει τη δική σου αξία ούτε σαν άνθρωπο ούτε σαν παίκτη. Είναι ουσιαστικά μια προετοιμασία, αν το δούμε έτσι, για την επόμενη ερχόμενη ακρόαση ή οντισιόν. Πριν μπούμε σε αυτό, θέλω να κλείσω κάτι εγώ με το όργανο, το οποίο αυτά τα S, δεν ξέρω, αυτά τα δύο γραφήματα που είναι δεξιά και αριστερά, τι είναι? Αυτά ονομάζονται F-holes ή τρύπες F. Okay. Γιατί μοιάζει με το λατινικό γράμμα F, το μικρό. Okay. Ιστορικά δεν είμαι σίγουρη πώς δημιουργήθηκαν.
Ωστόσο, έχουν ένα διτό ρόλο, ας πούμε. Από τη μία για να βγαίνει ο ήχος, να απελευθερώνεται ο ήχος από το ηχείο του οργάνου, και από την άλλη για να έχει πρόσβαση ο συντηρητής στο εσωτερικό. Στο εσωτερικό των οργάνων υπάρχει ένα μικρό ξυλαράκι που ονομάζεται ψυχή, και αυτό ουσιαστικά ρυθμίζει το βάρος του καπακιού, πώς θα κατανέμεται, πώς θα πάλεται. Οπότε μέσα από αυτές τις τρύπες έχεις δυνατότητα με ένα μικρό εργαλείο να το μετακινήσεις και να φτιάξεις τη δική σου ψυχή. Τι φοβερό όμως είναι να μην είναι κύκλος, π.χ. όπως είναι στην κιθάρα. Καταλάβεις πώς το λέω τώρα? Δηλαδή και εγώ δεν είχα συνδυάσει ότι είναι το ηχείο, ότι είναι κούφιο. Ξέρεις, καμιά φορά νομίζω ότι είναι σχεδιασμένο, σκαλιστό, όπως το λένε. Αλλά τώρα το συνειδητοποιώ και λέω: κοίτα να δεις τώρα, να κάνεις μια γραμμή για ηχείο και όχι κύκλους. Αυτά είναι πάντα τα πράγματα που λες γιατί. Σίγουρα θα υπάρχει μια απάντηση, ένας οργανοποιός θα μας το έλεγε, αλλά. Πες και μια καλλιτεχνική διαστροφή στην επιλογή του σχεδίου. Είναι και ένα παρόχο σχεδιάκι. Ναι, αλλά ξέρεις κάτι, σίγουρα, αλλά γιατί να μην. Αυτό λέω, ότι παίζει ρόλο το καλλιτεχνικό, ότι θέλουν να βάλουν μια τσαχπινιά. Απλά είναι μια γραμμή και παλιότερα, λέει πρώτη. Σίγουρα, αλλά φαντάζομαι όμως ότι είναι και μια γραμμή. Ναι, είναι καμπύλες όμως. Έχει, αλλά συνήθως το παιδί μου λέμε σε ένα άλλο χώρο στην κιθάρα. Στην κιθάρα έχει υλικό, ναι. Ναι, θα μπορούσε και εκεί θα μπορούσε να κάνει κάτι άλλο. Καταλαβαίνεις πώς το λέω. Ωραία, οπότε νομίζω ότι με το όργανο έχουμε κλείσει πια με το σύντροφο και πάμε τώρα και σε σένα λίγο να μιλήσουμε και για το θέμα της κλασικής μουσικής κονσέρτου και ατομικό, δηλαδή που υπάρχει εκεί πια το ομαδικό, η ομαδική δουλειά και η ατομική δουλειά. Που σίγουρα με τον κόντραμπάσο, όπως είπαμε, ότι είναι ένα όργανο σίγουρα ομάδας, αλλά θέλω να μας πεις και εσύ πώς το βιώνεις όλο αυτό, πώς είναι να παίζεις με άλλους 50 μουσικούς ή αν έχει άλλη γοητεία να παίζεις με 3 jazz ή μόνη σου, όπως είπες προηγουμένως. Εγώ θα παραδεχτώ ότι ίσως από τις πιο σημαντικές στιγμές της ζωής μου ήταν σε κάποια συμμετοχή μου σε ορχήστρα. Είναι πολύ σπουδαίο το συναίσθημα να συμπράττεις με άλλους 80 ανθρώπους και ουσιαστικά να έχετε την ίδια ανάσα, τον ίδιο παλμό και να συνεισφέρετε στο ίδιο ηχητικό αποτέλεσμα. Για μένα αυτό είναι ίσως και το μεγαλείο της κλασικής μουσικής. Σίγουρα έχει πολύ μεγάλη διαφορά το να είσαι μέρος ενός γκρουπ, ας πούμε, των κοντραμπάσων ή των βιολιών και της γενικότερης ορχήστρας, από το να παίζεις solo, είτε με μία ορχήστρα πίσω σου, είτε με ένα πιάνο που σε συνοδεύει. Και τελείως διαφορετικό από το να είσαι μέρος ενός σχήματος, είτε μουσικής δωματίου, που είναι τα μικρότερα σχήματα, γκρουπάκια, ας πούμε, στην κλασική μουσική, ή κάποιου jazz σχήματος, ή κάποιας μπάντας pop, rock, jazz. Είναι τελείως διαφορετικό το συναίσθημα. Τώρα μέσα σε αυτή την ομάδα που είναι η ομάδα βιολιών, η ομάδα, τώρα το σκέφτηκα, κόντραμπάσου, όταν εμφανίζεστε όλοι μαζί, εμείς λέτε είμαστε εδώ η παρέα που παίζει με κόντραμπάσο, δηλαδή θέλω να πω ότι και ο ανταγωνισμός συνήθως που είναι μέσα στον πρωταθλητισμό υπάρχει. Είναι με αυτόν που παίζει βιολί ή με αυτόν που είναι δίπλα μου που παίζει κόντραμπάσο. Πού αναπτύσσεται αυτή η ψυχολογία, δηλαδή ξέρεις, σίγουρα ο κόντραμπάσο είναι αυτός που μπορεί, συσσαγωγικά λίγο το λέω άγρια, μπορεί να μου πάρει τη θέση ή να ξεχωρίσει. Πώς βγαίνει αυτό? Σε μία ορχήστρα, από τη στιγμή που είσαι ήδη μέλος της ορχήστρας, θέλω να πιστεύω ότι δεν υπάρχει κάποιος ανταγωνισμός. Τέλεια. Σίγουρα υπάρχουν θέσεις και αξιώματα, ας πούμε, μέσα εισαγωγικά στην κάθε ομάδα. Ας πούμε υπάρχει το πρώτο βιολί, που είναι ο κορυφαίος, που ουσιαστικά δίνει οδηγίες και κατευθύνει την ομάδα των βιολιών. Αντίστοιχα στα κοντραμπάσια υπάρχει ο κορυφαίος κοντραμπασίστας, που αυτός είναι που θα συζητήσει με τον μαέστρο για όποια οδηγία λεκτική έχει να δώσει ο μαέστρος, για παράδειγμα. Αυτός θα μας καθοδηγήσει για είτε δακτυλοθεσία, είτε θα ορίσει τα δοξάρια πώς θα κινούνται, γιατί υπάρχει μια ομοιομορφία και ένας συγχρονισμός. Ίσως μόνο ως προς τη θέση του κορυφαίου να υπάρχει κάποιος ανταγωνισμός, αλλά όσοι βρίσκονται σε ένα τέτοιο σχήμα έχουν περάσει μια αρκετά σκληρή διαδικασία αξιολόγησης και είναι παραπάνω από ικανοί για να βρίσκονται εκεί πέρα.
Άρα υπάρχει μια γενική αποδοχή και μια άμυλα πια ότι πια εδώ που βρισκόμαστε όλοι ξέρουμε τι σημαίνει όλο αυτό για να βρισκόμαστε εδώ. Σωστά. Δηλαδή ο κόπος και. Στην ενδεκάδα όλοι. Οπότε ακριβώς. Και εγώ, ναι. Αυτό. Και εγώ πάντα. Ναι, η ομάδα, να σου πω κάτι πάντα. Πολύ χαμηλό επίπεδο. Πολύ χαμηλό επίπεδο. Ναι, να το ισορροπήσουμε. Εγώ θέλω να ρωτήσω πόσο υπάρχει χώρος για την τρίπλα σε αυτή την ορχήστρα. Δηλαδή, πόσο μπορεί κάποιος να έχει ελευθερία σε αυτή την πειθαρχία που χρειάζεται. Αυτή είναι μια ερώτηση που δεν είμαι σίγουρη ότι έχω την απάντηση. Θα σου πω πώς το βιώνω εγώ. Ναι. Έχεις ένα συγκεκριμένο μουσικό κείμενο το οποίο καλείσαι να ερμηνεύσεις. Έχεις μπροστά σου στο podium, που είναι αυτό το σκαλάκι, τον μαέστρο που ορίζει το τέμπο και με τις διαφορετικές κινήσεις καθοδηγεί το φραζάρισμα και πώς θα προχωρήσει η μουσική φράση. Συνεπώς υπάρχουν κάποιοι πολύ ορισμένοι και συγκεκριμένοι κανόνες και οδηγίες που ακολουθείς. Όμως δεν πάβεις να είσαι εσύ αυτός που παίζει το όργανο. Συνεπώς ορίζεται, ας πούμε, η τονικότητα. Ποια είναι η σωστή νότα ρε. Ορίζεται από το σύνολο εκείνη τη στιγμή. Βέβαια, ναι. Προφανώς θα είναι μία νότα ρε, αλλά όπως είπαμε δεν είναι συγκερασμένα αυτά τα όργανα, δεν είναι ένα πιάνο. Επίσης, το πώς θα παιχτεί μια μπασογραμμή, ας πούμε, στη δική μας περίπτωση, θα το ορίσει και θα το κατευθύνει ο κορυφαίος, ας πούμε, της ομάδας μας. Και εμείς μετά θα ακολουθήσουμε, ο καθένας με τη δική του φωνή πάλι. Άλλη ένταση προσδίδει ο καθένας, διαφορετικό βιμπράτο που είναι ο τρόπος που κινείς το χέρι σου. Όλα αυτά διαμορφώνουν τον ήχο της ορχήστρας. Γι' αυτό κιόλας λένε ότι μια ορχήστρα είναι όσο καλή, όσο ο χειρότερος παίκτης της. Όλοι εν τέλει συνεισφέρουν σε αυτό το αποτέλεσμα. Πολύ ωραίο αυτό. Η προσωπικότητά σου θα μπει και από την πίσω πόρτα. Θες δεν θες. Όταν παίξεις το ρε. Σωστά. Βέβαια, αλλά δεν είναι το ρε. Εκείνη τη στιγμή παίζεις για ένα κοινό. Εκτός από το ακουστικό ερέθισμα, υπάρχει και το οπτικό ερέθισμα. Το πώς εσύ βιώνεις εκείνη τη στιγμή, το ποια είναι η παρουσία σου πάνω στη σκηνή, το κατά πόσον είσαι στο εδώ και τώρα, παρόν ή παρούσα, ακόμη και αυτό συνεισφέρει στην επιτέλεση του έργου. Ξέρεις, εγώ εννοώ την παικτική ελευθερία, την οποία κάποιος φαντάζομαι θα επιζητά. Μπορεί και όχι φυσικά, αλλά εσύ μόλις η παικτική ελευθερία έρχεται από μόνη της. Γιατί ο τρόπος που θα παίξεις τώρα είναι δικός σου τρόπος. Θες δεν θες. Δεν σου λέω ότι θα παίξουμε διαφορετική νότα. Ναι, ο τρόπος που θα παίξεις. Ο τρόπος, η δακτυλοθεσία σου, το πώς θα προσεγγίσεις αυτό, ναι, είναι δικό σου. Δυστυχώς, στο πλαίσιο ειδικά της ορχήστρας, για να υπάρχει αυτή η ομαλή λειτουργία όλου αυτού του μεγάλου οργανισμού, ας πούμε, πρέπει να ακολουθούν κάποιοι πολύ αυστηροί και συγκεκριμένοι κανόνες. Π.χ. ξέρεις τώρα, σε αυτό που λέει και ο Σπύρος, επειδή έχω παίξει και είναι πως παίζουμε οι δυο μας τώρα και μπορεί εγώ να κάνω κάτι και να με κοιτάξει και να πεις ωραίο αυτό, χωρίς να το καταλάβει ο κόσμος. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, π.χ. μπορεί εσύ να παίξεις και να σε δει ο αρχικός σας κοντραμπασίστας και να πει ωραίο, χωρίς να κοιτάξει κανένα. Δηλαδή να νιώσετε μεταξύ σας μια ευχαρίστηση που προήρθε από κάτι δικό σου προσωπικό. Υπάρχει αυτό? Ναι, υπάρχει. Ωραία. Αυτό είναι πολύ ωραίο που λες. Εγώ νόμιζα ότι είναι λίγο έτσι όπως μας το έλεγες. Όχι, όλα είναι. Ίσως δεν έγκυται στην προσωπική πρωτοβουλία του παίκτη, αλλά υπάρχουν συγκεκριμένα κομμάτια στο κάθε έργο που είναι επικίνδυνα, ότι μπορεί να εκτεθεί το section. Και το πόσο θα βγεις μπροστά, ας πούμε, και θα είσαι εκεί με αυτοπεποίθηση και θα αποδώσει και θα είστε όλοι δεμένοι, ακόμη και αυτό σηκώνει ένα νεύμα. Πολύ ωραίο. Ναι. Πολύ ωραίο και αυτό. Το λάθος που μπορεί να κάνεις, όπως όλοι δηλαδή, νιώθεις ότι είναι πιο αυστηρό όταν γίνεται σε αυτό το πλαίσιο από ότι απέναντι στο κοινό? Τι εννοώ δηλαδή, ο πιο αυστηρός ο κριτής είναι ο δίπλα σου ή αυτός που σε βλέπει? Σε ένα μεγάλο θέατρο που θα φιλοξενήσει μια ορχήστρα, δύσκολα θα περάσει το λάθος στο κοινό και ακόμη πιο δύσκολα το κοινό θα είναι τόσο εκπαιδευμένο ώστε να αντιληφθεί ένα μικρό λαθάκι. Οπότε η σημασία αυτού του λάθους είναι προς το συμπαίκτη σου. Ας το πούμε σαν μια ένδειξη σεβασμού, το να μην κάνεις λάθος, να προστατεύσεις την ομάδα, ότι παίζεις ομαδικά. Άρα έχει πιο πολύ άγχος η πρόβα από ότι η performance.
Βέβαια. Αυτό ναι, αν το εκθέσεις όμως εκείνη τη στιγμή θα είναι χειρότερο. Ναι, σκέψου όμως ότι σαν να κάνουμε προπόνηση, να το πάμε εκεί που ξέρουμε. Κατάλαβα. Δηλαδή να δώσω λάθος πάσα στο Μέση. Καταλάβεις, και θα παίζω με το Μέση στην προπόνηση και να σου πει: δώσ' μου την μπάλα. Πώς λέω, όταν παίζουμε με έναν αντίπαλο. Όταν υπάρχει αντίπαλο, υπάρχει αντίπαλο. Δηλαδή το κοινό είναι λίγο σαν ο απέναντι. Οπότε όλοι είμαστε δεμένοι. Στην προπόνηση όμως είναι πιο αυστηρά τα πράγματα. Κατάλαβες. Δηλαδή εκεί λέει: ξέρεις ή δεν ξέρεις τώρα. Ενώ τώρα μπροστά στο κοινό δεν θα πω: δεν ξέρεις. Θα το καλύψουμε. Είμαστε ομάδα πια. Η ομάδα με άλλο τρόπο εκεί πέρα. Ακριβώς. Καλά, δεν λέω, Μαρία. Πολύ καλά τα λες. Πόσο αμοίητο ή μοιημένο είναι το ελληνικό κοινό στην κλασική μουσική? Το ελληνικό κοινό είναι μοιημένο στην κλασική μουσική. Πιστεύω ότι δεν είναι εκπαιδευμένο. Τι θέλω να πω. Η κλασική μουσική στην Ελλάδα έφτασε πολύ αργότερα από ό,τι στην υπόλοιπη Ευρώπη. Και η κλασική μουσική είναι ένα μέρος της δυτικοευρωπαϊκής παράδοσης, γενικά. Οπότε εδώ, με τους πολέμους που είχαμε, κατοχές, τουρκοκρατίες, όλα αυτά, έφτασαν πολύ αργότερα τα πολιτισμικά αγαθά, ας πούμε, του εξωτερικού και της Ευρώπης σε εμάς. Συνεπώς δεν είναι μέρος της παράδοσής μας. Όταν οι Δυτικοευρωπαίοι πήγαιναν την Κυριακή στην εκκλησία και άκουγαν αυτό το είδος μουσικής, ήταν ουσιαστικά μέρος της καθημερινότητάς τους. Τα πρώτα στοιχεία κλασικής μουσικής στην Ελλάδα, αν δεν κάνω λάθος, έφτασαν εκτός από τα Ιόνια νησιά που ήταν σε Ιταλικές κατοχές, με τις οπερέτες, που ήταν ένα λαϊκό θέαμα. Συνεπώς το κοινό μπορεί να αγαπάει πολύ τη μουσική και να είναι εξοικειωμένο και μοιημένο, ωστόσο συχνά βλέπουμε ότι δεν έχει την αντίστοιχη παιδεία απέναντι στο θέαμα συνολικά. Γιατί δεν είμαι στη ρίζα, όπως λες εσύ, δηλαδή δεν είναι βιωμένο αυτό το πράγμα. Ακριβώς, δεν είναι μέρος του πολιτισμού μας. Ακριβώς. Άρα πώς το εννοείς ότι είναι μοιημένο, όχι εκπαιδευμένο? Δηλαδή το εκπαιδευμένο πώς θα ήταν, δηλαδή? Είναι, ας πούμε, γνωστό στους μουσικούς ότι όταν παίζεις ένα συμφωνικό έργο που διαρκεί 1 ώρα και αποτελείται συνήθως από 4 μέρη, ότι ανάμεσα στα μέρη που ενώ υπάρχει παύση, το κοινό δεν πρέπει να χειροκροτήσει για να μην διακοπεί η ροή της μουσικής. Πολύ συχνά στην Ελλάδα, από ενθουσιασμό ή από ευχαρίστηση, το κοινό χειροκροτεί. Αυτό όμως έχει σαν αποτέλεσμα να διακόπτει τη ροή της μουσικής. Έτσι καταλαβαίνεις ποιος είναι Έλληνας σε μια... Αυτό είναι επίδαυρο. Όταν ένα σκηνοθέτης σε κάνει μια Αντιγόνη άθλια, τέλος πάντων, άστο αυτό, και έχει την ιδιοφυή ιδέα, ειρωνικά το λέω, σε κάθε σκηνή του έργου του Σοφοκλή να πέφτουν τα φώτα. Με αποτέλεσμα όλοι νομίζαν ότι αυτό είναι για να χειροκροτήσουμε. Την στάρα που παίζει στην Αντιγόνη, τέλος πάντων. Και χειροκροτούσαν όλοι. Και λόγω το σκέφτηκε ότι τι κάνεις εδώ πέρα, δηλαδή δίνει στροφή στον αμύητο αμόρφωτο που θα χειροκροτήσει. Είναι αυτό είναι αδιανόητο που λες. Και συμβαίνει, ναι, είναι φοβερό που συμβαίνει και εκεί δηλαδή. Σε εσάς εκείνη την ώρα είναι ένα δόντι. Όχι, λες τώρα σταματήστε. Δηλαδή, πώς το βιώνετε εσείς η μουσική? Μια δυσκολία. Είναι σίγουρα σε αποσπάσα, αποσυντονίζει. Αυτό. Γιατί έχεις χτίσει για κάποιο χρόνο ένα πλαίσιο που έχεις μπει, μια ατμόσφαιρα και το χειροκρότημα το διακόπτει αυτό. Από την άλλη είναι πάντοτε ωραίο να σε χειροκροτεί το κοινό αλίμονο. Σίγουρα όμως σε αποσυντονίζει λίγο. Τώρα βγάζει out of character, θα λέγαμε, όπως το σινεμά. Ακριβώς, out of character. Εσύ όταν παίζεις μπάσο σε ένα έργο το οποίο έχεις μελετήσει, μια συμφωνία, ένα ορχιστρικό, οτιδήποτε, είσαι λίγο ηθοποιός εκείνη τη στιγμή? Δηλαδή, αισθάνεσαι τα συναισθήματα τα οποία εκφράζει η μουσική. Βέβαια, στο σινεμά τα συναισθήματα θα είναι πιο πολύ έλογα. Έτσι, είναι λόγια. Στη μουσική το συναίσθημα είναι πολύ πιο υποκειμενικό, φαντάζομαι, υποκειμενικώς βιωμένο. Εσύ εκείνη τη στιγμή είσαι ηθοποιός που παίζει τη μελαγχολία που εκφράζει ο συνθέτης, ή είσαι εκτελεστής χωρίς κάποια σωματική και ψυχική ταύτιση? Το βέλτιστο θα ήταν να βιώνουμε σε κάθε μας ερμηνεία τα συναισθήματα που θέλει να εκφράσει ο συνθέτης ή ο μαέστρος ή ότι μας γεννά εμάς το ίδιο το έργο. Δυστυχώς δεν συμβαίνει πάντοτε γιατί είναι μία δουλειά και δεν κάνεις αυτή τη δουλειά για να συγκινήσεις με την εμφάνισή σου τον άλλον, τον συγκινείς με αυτό που θα παράξεις, με τον ήχο. Συνεπώς πολλές φορές κάνοντας αυτή τη δουλειά δεν μπαίνεις στο συναισθηματικό βάθος του έργου.
Ωστόσο είναι πολύ μεγάλο ευτύχημα αυτές οι σπάνιες περιπτώσεις που αφήνεσαι και πραγματικά το απολαμβάνεις και βλέπεις με μουσικούς να δακρύζουν στη σκηνή. Ή ένα ολόκληρο σύνολο 80 ατόμων να κινείται με τον ίδιο παλμό. Είναι σπάνιο και πολύ μαγικό όταν συμβαίνει. Σαν το καλό θέατρο ένα πράγμα. Εγώ μιλάω για ταύτιση, όχι άμα δακρύζεις εκείνη τη στιγμή, άμα ταυτίζεσαι ώστε να παράξεις το αποτέλεσμα που θέλεις. Άμα χρειάζεται αυτή η ταύτιση που να μεσολαβήσει μεταξύ του χεριού σου και του οργάνου. Σίγουρα χρειάζεται. Αυτό βέβαια γίνεται συνήθως στη μελέτη. Δηλαδή για να φτάσεις στην ερμηνεία και τη συναυλία, έχεις μελετήσει, έχεις ακούσει το έργο πολλές φορές, έχεις μάθει το μέρος σου, έχεις δουλέψει με την ομάδα σε πρόβες. Οπότε αφού έχει υπάρξει αυτή η τριβή και ήδη έχεις βιώσει αυτή την πρώτη συγκίνηση που εσένα σου προκάλεσε η μελωδία, φτάνοντας στη συναυλία συνήθως δεν είναι το ίδιο, έχει φθαρεί κάπως. Μετά είναι στο κοινό και στην εκάστοτε συνθήκη να στο ξαναγεννήσει και να το διωγγώσει. Έχω κι άλλη απορία. Συνέχισε γιατί πάνω Έχω κι άλλη απορία. Ναι, συνέχισε όμως. Άμα είναι στο ίδιο, πες για να μην το... Γάμα τελεία. Δεν κατάλαβα τι εννοείς. Ότι γενικότερα πάμε στο πιο βάθος. Κατάλαβα, τώρα κατάλαβα. Λοιπόν, θα σου πω, στο θέατρο π.χ. στις πρόβες υπάρχει πάντα τη συζήτηση του σκηνοθέτη με τους ηθοποιούς για το ποιο είναι το κάτω κείμενο σε αυτό το έργο. Ποιο είναι το κάτω κείμενο, ότι οι δύο τσακώνονται, αλλά από κάτω είναι ότι αγαπιούνται, για παράδειγμα. Στις πρόβες, τις μουσικές, υπάρχει αυτό το ερώτημα και αυτός ο προβληματισμός. Δηλαδή, αυτό το έργο, σε αυτό το σημείο τι εκφράζει, σε αυτό το σημείο τι εκφράζει. Σε αυτό υπάρχει μια τσαχπινιά, σε αυτό υπάρχει μια ολοκλήρωση μιας υποθέμενης άλογης ιστορίας. Στο άλλο σημείο υπάρχει ένα κλάμα, δηλαδή, εδώ υπάρχει ένα συγκρατημένο συναίσθημα, υπάρχει μια θλίψη συγκρατημένη, εδώ πέρα υπάρχει ξέσπασμα. Δηλαδή, υπάρχουν αυτές τις συζητήσεις με όρους ενιών ή είναι πολύ πιο αυστηρά μουσικά. Αυτές οι συζητήσεις υπάρχουν σίγουρα πολύ έντονα και διατυπώνονται με τον λόγο σε ένα πιο κλειστό σύνολο. Ας πούμε, αν έχεις ένα σύνολο μουσικής δωματίου, που είναι πάλι στην κλασική, και είστε 4-5 άτομα που θέλετε να δημιουργήσετε κάτι και να έχετε το επιθυμητό αποτέλεσμα, οπότε θα το μιλήσετε κάπως. Τι σας προκαλεί αυτό, πώς θέλουμε να ακουστεί. Σε μια ορχήστρα, αυτός είναι ο ρόλος του μαέστρου. Αν ο μαέστρος σε κάποια πρόβα έρθει και σου πει «Εγώ αυτό το φαντάζομαι έτσι και εδώ βλέπουμε αυτό και αυτή είναι η ιστορία και επιθυμώ να ακούσω το χύψη», θα γίνει. Ωστόσο, πολλές φορές δεν χρειάζεται αυτό να υποθεί με λόγια, γιατί έχουμε τα χέρια του μαέστρου, που συγκεκριμένες κινήσεις, ας πούμε κοφτές ή μαλακές ή μεγάλες ή πιο συγκρατημένες, εκφράζουν το συναίσθημα. Και τα λόγια είναι περιττά πολλές φορές. Πολύ ωραίο και αυτό που το λες, γιατί δεν καταλαβαίνει ο κόσμος το τι κάνει ο μαέστρος και γιατί κάνει τόσο έντονες κινήσεις κτλ. Σου μεταδίδει ένα συναίσθημα στην ουσία. Δηλαδή δεν το κάνει απλά έτσι ή παρασύρεται μόνο. Έχει μια μέση διάδραση με εσάς που παίζετε από κάτω, έτσι. Δηλαδή, αυτός είναι ένας από τους βασικούς λόγους που βλέπουμε αυτές τις κινήσεις. Σωστά. Είναι ένας πολύ αισθηματικός τροχονόμος, ρε παιδί μου. Εκτός από το ρόλο του να διατηρήσει το τέμπο και το ρυθμό να προχωράει και να υπάρχει συνάφεια, να μην ξεφεύγουμε δεξιά και αριστερά, σου υποδεικνύει με το σώμα του και την κινησιολογία του το τι πρέπει να γίνει. Και αν κάτι ξεφύγει κατά τη διάρκεια της συναυλίας, θα στο δείξει με μια συγκεκριμένη κινησιολογία και θα στο ζητήσει. Και εσένα είναι χρέος σου να ανταποκριθείς σε αυτό. Είναι πολύ ωραίο η ερώτηση που κάνατε και οι δυο, γιατί καλύψαμε έτσι τη στερεοτυπική ερώτηση πάντα που έχουμε όλοι που διαγνωρίζουμε. Αν πραγματικά ο μαέστρος, αν είναι εκεί δεν είναι, παίζει διαφορά. Και εσύ μας είπες ότι η διαφορά είναι τεράστια. Δηλαδή οδηγεί έτσι κι αλλιώς με τον τρόπο του, με τις κινήσεις του. Εγώ θέλω να. Βέβαια, το μαέστρο, συγγνώμη. Βέβαια, αυτά που εκείνη τη στιγμή θα δώσει το μέτρο, το έχει ήδη δώσει στην πρόβα. Έτσι δεν είναι. Ναι, αυτό είναι η αίσθηση. Είναι... Εκείνη η αίσθηση, δηλαδή πια. Ήδη ξέρεις τα μέτρα, πια θα έχει ήδη διδάξει, έτσι δεν είναι. Μπορεί να ξέρεις τα μέτρα, αλλά υπάρχει το μουσικό κείμενο που σου λέει αλέγκρο. Αλέγκρο σημαίνει λίγο γρήγορο με ζωντάνια. Ναι. Στο έχει ορίσει ο μαέστρος από την πρόβα και το έχει προβάρει. Όταν ανεβαίνεις όμως στη σκηνή και έχεις και λίγο το στρες και το ένα και το άλλο, η μουσική μπορεί να τρέξει και να ξεφύγει. Και αν αυτό συνεχίζει να τρέχει, εν τέλει θα κατρακυλήσει. Οπότε γι' αυτό λέει ένας τροχονόμος, ο μαέστρος ουσιαστικά ρυθμίζει την ομαλή κυκλοφορία, επαναφέρει τα πράγματα στην τάξη. Θα ξεφύγει η μουσική σημαίνει ότι θα γίνει κάποιο λαθάκι, θα γίνει κάποια ανακρίβεια, σωστά. Γι' αυτό θα τρέξει η μουσική ή όχι.
Μπορεί να τους... Να αλλάξει το τέμπο. Από εκεί που ήταν σχετικά αργό, να γίνει γρήγορο. Από κειμένου ή από ανακρίβεια που θα γίνει τελικά από την ομάδα? Από παρόρμηση των παικτών. Μάλιστα. Οπότε εκεί έχουμε ένα είδος ξεστρατίσματος από την πρόβα, σωστά? Σωστά, ναι. Άρα εκείνος μαζεύει. Θα μαζέψει τη φάση. Ναι, ο ρόλος του είναι να ρυθμίζει, εκτός ότι θα εκτελέσει συνήθως το δικό του μουσικό όραμα. Ο βασικότερος ρόλος του είναι για να μπορέσουν αυτοί οι 80 άνθρωποι, ή αν όχι περισσότεροι, που δεν έχεις οπτική επαφή, δεν ακούς πολλές φορές τι παίζει το πίσω βιολί, να είναι όλοι μαζί, με την ίδια ανάσα, στον ίδιο ρυθμό. Είναι ακριβώς ο προπονητής. Όπου δηλαδή σου έχει πει τη στρατηγική πώς θα παίξεις και όταν εμφανίζεσαι μέσα μπορεί να αρχίσει λόγω άγχους, λόγω πίεσης. Οι παίχτες να. Είναι ο προπονητής τελικά. Δηλαδή που σήμερα μας έδωσες πιο καθαρή αίσθηση και πώς αυτό ρυθμίζεται. Δηλαδή, παιδιά, μαζεύουμε πιο σιγά, ανεβάστε. Ποδόσφαιρο και μουσική. Ναι. Πιο κοντά από το θέατρο όμως είναι, γιατί ο σκηνοθέτης δεν είναι παρά στο θέατρο. Όχι, αυτό είναι αλήθεια. Δηλαδή έχουμε αποκλείσει και συγκλήσει έτσι εδώ πέρα. Στο σινεμά, σινεμά είναι. Αλλά είναι πραγματικά σαν ένα ομαδικό άθλημα, όπου ο προπονητής, δηλαδή εκεί καταλαβαίνει γιατί χρειάζεται, επειδή τα έχω πει, αλλάζουν οι συνθήκες. Είναι τόσο τωρινό εκείνη τη στιγμή αυτό που συμβαίνει, οπότε σου λέει μπορεί ο ενθουσιασμός, μπορεί το άγχος. Παιδιά, πάμε. Ή επίσης μπορεί εκείνος να κρίνει κάτι και να πει. Και απλά είναι λίγο εντυπωσιακό σε ένα τόσο κλειστό πλαίσιο με ακραίες σπουδές, πειθαρχημένων παιχτών, κειμένου που είναι, με όργανα, όλα αυτά που παρόλα αυτά πάλι μπορεί να ξεφύγει. Ναι, αυτό είναι το πολύ εντυπωσιακό. Και το τρομερό είναι το ρόλο του δεν είναι πανηγύρι που πίνουμε και έχω μεθύσει κιόλας. Ο ρόλος του σκηνοθέτη εκείνη τη στιγμή είναι να μπει μέσα στο ρυθμό και να δώσει τη γραμμή, ρε παιδί μου. Δηλαδή είναι ξεκάθαρα. Μακάρι ο μαέστρος να είναι καλά. Δεν είναι καλά. Είναι τη αίσθηση μόνο. Δηλαδή είναι να δώσουμε τη σωστή αίσθηση. Αυτό είναι τρομερό. Έχω και άλλη μία ερώτηση. Βέβαια, λέω, επειδή έχουμε ακόμα λιγότερο από μισή ώρα, να πάμε λίγο και προσωπικά. Όχι, δεν είναι ερωτικά προσωπικά, εννοώ να μιλήσουμε λίγο για τα δικά σου ακούσματα, τις δικές φιλοδοξίες. Μπράβο, αυτό θα έλεγες. Εντάξει, Θεός. Θέλω να το κολλήσω λίγο σε αυτό που λέγατε πριν με το character. Υπάρχει αυτή η αίσθηση ότι οι άνθρωποι που παίζουν μουσικά όργανα, ή κλασικά ειδικά, ότι είναι άνθρωποι που μιλάνε πολύ ήσυχα, όλη μέρα ακούνε κλασική μουσική, είναι μια καταλαβαίνεις τώρα, φοράνε πάντα ρούχα πολύ συγκεκριμένα. Είναι αυτά τα στερεότυπα της πόλης. Αυτό είναι σε συνέχεια της ερώτησης του Σπύρου. Δηλαδή, πες μας λίγο για σένα, ακούσματα, ζωή. Ένας άνθρωπος δηλαδή, που παίζει κλασική μουσική, ακούει και άλλα πράγματα. Αυτό θέλω να μας το περιγράψεις. Αυτό που ανέφερες είναι σίγουρα ένα στερεότυπο και πολύ χαίρομαι να το βλέπω να γκρεμίζεται. Γιατί και εμείς σύγχρονοι άνθρωποι είμαστε, ενώ αυτό είναι το επάγγελμά μας και σίγουρα αφιερώνουμε πολύ μεγάλο μέρος της ζωής μας σε αυτό, αλλά είμαστε και πολλά άλλα. Εγώ προσωπικά ακούω πολύ jazz μουσική, ενώ και με αυτό ξεκίνησα και αυτό μου αρέσει. Λόγω καταγωγής και αφού έφυγα έκανε και μια στροφή στο ρεμπέτικο, στα υπηρώτικα. Κάπως καταπιάστηκα και παικτικά με αυτά. Αλλά θα πω ότι είμαστε φυσιολογικοί άνθρωποι. Όσο ποιοι είναι αγαπημένοι σου συνθέτες, ποιους θα θέλεις να εξερευνήσεις περισσότερο μέσω του οργάνου σου? Ναι, ποιοι σε επηρεάσαν ώστε να μπεις σε κάποια. Να το ψάξεις περισσότερο. Σίγουρα το εισιτήριο που μου ξεκλείδωσε το κοντραμπάσο είναι και ο κύριος που ακούσαμε πριν, ο Charles Mingus, που ναι μεν είναι τζαζίστας, αλλά είχε και ο ίδιος πολύ μεγάλη κλασική παιδεία, ήταν τσελίστας όταν ξεκίνησε και μέσω των σπουδών του αυτών καταπιάστηκε με τη σύνθεση. Δυστυχώς ή ευτυχώς το κοντραμπάσο είναι ένα πρόσφατο σχετικά όργανο, ειδικά όσον αφορά την κλασική μουσική. Οπότε τα δείγματα συνθετών που πραγματικά αποσχολούν το όργανό μας είναι μετά το 1800, δηλαδή από το ρομαντισμό και μετά. Ας πούμε ο Μπετόβεν. Είναι ένας σπουδαίος καινοτόμος που έγραψε πραγματικά όμορφες μελωδίες για το κοντραμπάσο μέσα στην ορχήστρα. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο παράδειγμα όσον αφορά το ορχιστρικό ρεπερτόριο. Μετά είναι στις όπερες που πολλές φορές μιμούμαστε τον βαρύτονο, που έχει και εκεί πολύ ενδιαφέρουσες γραμμές. Θα πω μετά για τους σολίστ που έγραψαν βασικά σολιστικά έργα για το όργανό μας. Ο Τζιοβάνι Μποτεσίνι, που είναι ένας
πολύ σπουδαίος συνθέτης. Είναι κάτι σαν τον Παγκανίνη που υπάρχει στα βιολιά για το κοντραμπάσο. Έχουμε πολύ μεγάλη βιβλιογραφία από αυτόν. Με αυτό το κομμάτι, με κομμάτι του Μποντεσίνη θα κλείσουμε. Ναι, για να το ξέρουμε έτσι, να την ενημερώσουμε. Άλλος είναι ο Σεργέη Κουσεβίτσκι, που ήταν πολύ μεγάλη περσόνα της αμερικανικής μουσικής. Πιο πρόσφατος, ήταν μαέστρος στην Boston Orchestra και επειδή είδε αυτή την έλλειψη στο ρεπερτόριο του οργάνου, έγραψε ένα πολύ όμορφο κονσέρτο για το όργανό μας. Είναι εν τέλει πολύ μουσική και πιο σύγχρονη. Βορειοευρωπαίος, ο Τέπο Άουτα Άχο, ας πούμε, η Ονίνο Ρώτα. Λέω ονόματα τώρα, μπορείτε να τα ψάξετε. Για μουσική έχει γράψει, για ταινίες έχει γράψει Ρώτα αυτό, με το κοντραμπάσο. Και για κοντραμπάσο και για πολλά έγχρωδα. Αυτό έχει γράψει για ταινίες ή η δική του. Θα σε γελάσω, δεν είμαι σίγουρη. Ναι, τεράστιο. Ρώτα είναι γνωστός, ναι, τρομερός. Σήμερα γράφεται, αυτό είναι μια επίσης ερώτηση, γράφεται κλασική μουσική. Όχι στην Ελλάδα, φαντάζομαι. Έξω γράφεται, υπάρχει σύγχρονη κλασική μουσική. Είναι μεγάλη συζήτηση, μεγάλο κόλλημα νομίζω. Ναι, είναι όντως μια πολύ μεγάλη συζήτηση. Αυτό που θα πω είναι ότι η κλασική μουσική κάποτε ήταν η τότε pop. Μπράβο, ενώ την άκουγαν οι άνθρωποι στην καθημερινότητά τους. Οπότε η εξίσωση της κλασικής μουσικής είναι η pop. Σήμερα. Αν εννοούμε την πολυπλοκότητα και το ύφος, ας πούμε, και όλο αυτό το φόρτο οργάνων και νοτών, γράφεται τέτοια μουσική. Ας πούμε, μπορούμε να δούμε σε ταινίες, όπως είναι ο Williams. Μωρικόνε. Ακριβώς. Πολύ μεγάλοι συνθέτες που γράφουν με το κλασικό ύφος και την κλασική δομή και για ορχήστρες, αλλά δεν είναι κλασικοί συνθέτες. Ναι, είναι ιστορικά προσδιορισμένο το κλασικό, αυτό να πεις, αλλά η φόρμα του ακόμα αναπαράγεται και χρησιμοποιείται, σωστά. Έχεις ποτέ, μόνη σου δοκιμάζεις ποτέ να μεταγράψεις πράγματα για το κοντραμπάσο, ως άσκηση, ως δημιουργικό? Πολλές φορές. Επειδή, όπως είπαμε, λείπει το ρεπερτόριο από εμάς, υπάρχουν μελωδίες που τις ζηλεύω πολύ. Οπότε μπαίνω πολλές φορές στον πειρασμό να πάρουμε την παρτιτούρα, την πάρτα μάλλον, του βιολιού και να παίξω τη μελωδία του στο δικό μου όργανο. Σε άλλη οκτάβα, με διαφορετικά ίσως κάποια πράγματα, αλλά ναι, το κάνω. Τα επιρώτικα που είσαι και από τη Γιάννενα, έχεις σκεφτεί ποτέ να τα μεταγράψεις και να τα δημιουργήσεις κάτι καινούργιο μέσω του κοντραμπάσου? Γίνεται αυτό? Νομίζω ότι εδώ είναι λίγο δόκιμος και όρος μεταγράψω, γιατί δεν είναι μουσική που είναι γραμμένη. Είναι μια μουσική που είναι πολύ στο αυτή και υπάρχουν κάποια πλαίσια που αναπαράγονται και τα ακολουθούμε. Το κοντραμπάσο, ναι, μπορεί και υπάρχει στα υπηρώτικα, όπως κάλλιστα στα πανηγύρια υπάρχει το ηλεκτρικό μπάσο, αλλά θα μπορούσε και μπορεί να παίξει και μελωδίες, γιατί έχει πολύ μεγάλο εύρος και δυνατότητες που μπορεί να καλύψει. Θα μπορούσαμε να το παρουσιάσουμε με το λαούτο, ας πούμε, γιατί έχουν και παρόμοιο ηχόχρωμα. Ή με ένα βιολί λίγο πιο αργό. Εντάσσεται, αρκετοί το κάνουν και με πολύ μεγάλη επιτυχία και είναι υπέροχο. Επειδή είπαμε για πρωταθλητισμό πριν, πού πιστεύεις ότι είναι η κορυφή σου, σε ποιο σύνολο θα ήθελες να βρεθείς? Ποια είναι η Real Madrid δηλαδή για σένα? Πάντα είπα το ποδόσφαιρο για να καταλαβαίνουν όλοι τι συζητάμε. Βέβαια εμείς λέμε. Ναι, για εμάς είναι, εννοείται. Η κορυφή μεταβάλλεται κάπως, ενώ όσο προχωράς αλλάζουν και οι στόχοι. Όταν ξεκίνησα έλεγα να παίζω σε ορχήστρα. Ναι. Δεν με ένοιαζε που. Τώρα έχω κάνει κάποια βήματα, λέω θέλω να παίζω σε κάποια επαγγελματική, άνω κάποιο επίπεδο ορχήστρα. Στην φάση ζωής που βρίσκομαι τώρα... Να το πάμε ονειρικά. Ονειρικά. Ναι, δηλαδή τώρα σε παίρνουμε και πάμε εκεί. Δεν μπορώ να στο απαντήσω για τον εξής λόγο. Ναι. Πρέπει πάντα να προδώσεις κάτι από το θέλω σου. Okay. Γι' αυτό πήγα να πω στη φάση ζωής που είμαι τώρα. Ωραία. Μου αρέσει πολύ στο παρόν που βρίσκομαι στην Ελλάδα. Συνεπώς, ονειρικά θα διάλεγα κάποια από τις επαγγελματικές ορχήστρες της χώρας μας. Πολύ ωραία. Κρατική, λυρική, οποιαδήποτε. Ωστόσο, υπάρχουν στα όνειρα του κάθε μουσικού αυτές οι πολύ μεγάλες και σπουδαίες ορχήστρες, όπως η Μετροπόλιταν της Νέας Υόρκης, όπως η Berliner στο Βερολίνο, η Φιλαρμονική της Βιέννης και όλα αυτά τα κλισέ. Βέβαια θα ήθελα να είμαι μέρος αυτών των ορχιστρών, είναι σίγουρα ένα όνειρο. Και στο ευχόμαστε έτσι κι αλλιώς. Και
Πάνω σε αυτό θέλω να σε ρωτήσω και για τον Θοδωρή Κουρετζή, και εγώ θα τον ρωτήσω. Να σου πω κάτι και πριν που είπες για τα. Πώς το λένε, και για τα Γιάννενα, και εγώ εκείνη τη στιγμή πρέπει να ρωτήσω το ίδιο. Σήμερα δηλαδή έχουμε συντονιστεί, είμαστε στα ίδια βιολιά. Και εγώ ήθελα να σε ρωτήσω τη γνώμη σου για τον Κουρετζή. Επίσης, να πούμε ότι ο Κουρετζή κάνει κάτι δικό του που όλοι είναι όρθιοι στις. Οι ορχιστρικοί ήταν όρθιοι. Όχι απαραίτητα. Σε εκείνον δεν είναι όλοι όρθιοι. Όχι. Αλήθεια. Πες. Ποια είναι η άποψή μου? Αρχικά είναι ένας μουσικός που τον θαυμάζω πάρα πολύ και... Θα σου πήγαινε κιόλας να ήσουν στο σύνολο, αυτό είναι το... Θα μου το ευχόμουν, ενώ είναι ένα πολύ υψηλό επίπεδο κλασικής μουσικής και ορχιστρικής σύμπραξης, ναι, που προφανώς θα ήταν ένα από τα όνειρά μου να συμπράξω με όλους αυτούς τους σπουδαίους υπό την καθοδήγηση του Κουρετζή. Κάνει κάτι κομμένο και ραμμένο στα μέτρα του που είναι ριζοσπαστικό στον κόσμο της κλασικής μουσικής. Τι ριζοσπαστικό κάνει? Ναι, δεν το καταλάβει. Υπάρχουν ορισμένοι κανόνες, όπως είπαμε, για την ερμηνεία της κλασικής μουσικής. Φόρμες, το γούστο, ρε παιδί μου, της εκάστοτε εποχής. Ο Κουρετζής πολλές φορές, ενώ θα είναι πιστός στο γενικό πλαίσιο, μπορεί να το κάνει πιο προσωπικό και η ερμηνεία μιας συμφωνίας μπορεί να έχουμε ακούσει πολλές φορές παρόμοια παιγμένη, από εκείνο να είναι διαφορετική. Αυτό είναι το ριζοσπαστικό. Είναι διασκευή ή όχι? Είναι λάθος λέξη? Όχι, δεν είναι διασκευή. Είναι πιστή αναπαραγωγή του γραμμένου έργου από το συνθέτη με μια διαφορετική ερμηνεία. Okay. Δηλαδή αυτό που έκανε ο Χόροβιτς, ο Μπερστάνη και τα λοιπά, το κάνει και τώρα ο Κουρετζής δηλαδή. Ακριβώς. Γιατί κάθε ερμηνεία είναι διαφορετική προφανώς. Κάθε εποχή έχει και κάποιον καινοτόμο, όπως είπε ο Μπέρνσταϊν. Ναι. Κάποτε ήταν αυτός ο καινοτόμος της εποχής του. Σήμερα, όπως είναι ο Κουρετζής, έχουμε και άλλους σπουδαίους μέσους που το κάνουν, και Έλληνες μάλιστα, όπως είναι ο κύριος Καρίδης, που βρίσκεται επίσης στο εξωτερικό, που είναι σπουδαίοι μαέστροι, πολύ διαβασμένοι και με τη δική τους φωνή και όραμα πάνω στο μουσικό έργο που καλούνται να ερμηνεύσουν. Εδώ τώρα, αν σε πάμε λίγο πίσω, σε αυτό που εμείς γνωρίζουμε, έχουμε τις Κολώνες, Θοδωράκης, Χατζηδάκης. Γιατί δεν έχουμε μιλήσει και για αυτή τη μουσική, που φαντάζομαι ότι μελετάς αντίστοιχα και τους συγκεκριμένους Έλληνες. Τώρα ναι, εκεί υπάρχει και το συμφωνικό τους έργο, υπάρχει και το λαϊκό, να πω καλύτερα, είναι αυτό το οποίο γνωρίζουμε περισσότεροι. Δεν ξέρω εσύ πώς το λαμβάνεις. Είναι ιδιάζουσες περιπτώσεις, ακριβώς όπως ανέφερες, επειδή έχουν μια δυτή καλλιτεχνική και μουσική ζωή. Ναι. Το ορχιστρικό τους έργο πρόσφατα δόθηκε σε δημοσιότητα, στην πληρότητά του, εν πάση περιπτώσει, και πρόσφατα έγιναν και πολλές από τις πρώτες ηχογραφήσεις ορχιστρικών έργων του. Ελπίζω να μην κάνω λάθος, τουλάχιστον εγώ τώρα τις είδα και τις άκουσα για πρώτη φορά. Από την άλλη έχουμε το πιο λαϊκό του, ας το χαρακτηρίσουμε, που δεν είναι τόσο απαιτητικό ώστε να πω ότι θα κάτσω στο δωμάτιό μου να το μελετήσω. Σίγουρα θα το ερμηνεύσω και θα το παίξω όπου καλεστώ, και χρειάζεται και αυτό την προετοιμασία του, αλλά είναι λίγο διαφορετικό. Το έργο του Κουρουπού που έκανε το μονόγραμμα τώρα στο Μέγαρο, είχες πάει, που τραγουδούσε ο Τάσος Γιαννόπουλος? Όχι, δεν είχα πάει, αλλά άκουσα ότι ήταν μια πολύ όμορφη συναυλία. Ναι, ο Κουρουπός έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί είναι αυτό το μετέχμιο, αλλά γέρνει πιο πολύ στο λόγιο. Βέβαια και πιο πειραματικά στοιχεία από ό,τι ξέρω μέσα. Αυτή όντως είναι ένα μετέχμιο, το οποίο έχει τρελά ενδιαφέρον για μένα. Αυτό σου αρέσει, το μετέχμιο μεταξύ του λόγιου με του πιο λαϊκού? Μου αρέσει πάρα πολύ και νομίζω ότι είναι και ένα κομμάτι από όλο αυτό που περιγράφουμε τόση ώρα, ότι ναι, διάλεξα το κοντραμπάσο για την κλασική, αλλά παίζω και jazz, ενώ όλοι οι άνθρωποι έχουμε δίπολα. Βέβαια. Και είναι πολύ ευχάριστο να μπορούμε να το δούμε αυτό και στο έργο ενός συνθέτη, τα δίπολα της προσωπικότητάς του. Π.χ. ο Ανδριόπουλος, ο μουσικός, επέλεξε τον Χριστογιαννόπουλο να τραγουδήσει λαϊκά του κομμάτια, που έδωσε ένα τελείως πιο λόγιο ύφος. Και αυτό για μένα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Δεν είναι βαρύ το να τραγουδάει ένα λαϊκό τραγούδι. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Και στην Ελλάδα το έχουμε πετύχει πολλές φορές, νομίζω. Γιατί είναι ίσως και το σταυροδρόμι. Ναι, ακριβώς. Ναι. Έχουμε το Βυζάντιο, είναι και ο ακαδημαϊσμός, με την καλή έννοια. Είναι απλά, και το κλασικό. Ναι. Ακριβώς. Απλά νομίζω ότι τόση ώρα όσο μιλάμε με τη Μαρία, τώρα το ξαναείπε πάλι, νομίζω ότι είναι και ένας άνθρωπος ο οποίος ψάχνει πολύ και τη δυσκολία. Νομίζω δηλαδή στο δύσκολο των ορίων σου κάτι συμβαίνει. Δηλαδή από την επιλογή του οργάνου.
Τα κομμάτια, το είπες τώρα πριν λίγο ότι υπάρχουν τα κομμάτια τα οποία αυτά είναι πιο δύσκολα που θα κάτσω να μελετήσω από τα άλλα τα οποία είναι πιο εύκολα χωρίς να υπάρχει διαχωρισμός. Απλά εκεί σε αυτό το κομμάτι, δεν ξέρω, του πρωταθλητισμού, της εσωτερικής σου διεργασίας, κάτι συμβαίνει. Δεν ξέρω. Δηλαδή, όση ώρα μιλάμε, βλέπω, ακόμα και στις κινήσεις, εγώ σε βλέπω κιόλας, μόλις μιλάμε, ξέρεις, για το μεγάλο έργο, για το συμφωνικό, για κάτι εκπέμπεις. Δεν ξέρω αν συμφωνείς. Δεν είμαι εγώ που θα συμφωνήσω, μάλλον οι οικοί μου θα σου δώσουν αυτή την απάντηση. Πολύ ωραίο αυτό που λες. Ωστόσο, εκεί που θα συμφωνήσω είναι ότι κάτι δύσκολο, νομίζω σε όλους μας εξητάρει, μας ερεθίζει το ενδιαφέρον, μας κινητοποιεί. Και νομίζω είναι και μια κινητήριος δύναμη της ζωής και να γινόμαστε καλύτεροι και να βελτιωνόμαστε. Ας πούμε αυτό που είπα ότι δεν θα μελετήσω κάτι εύκολο. Πριν 2 χρόνια θα χρειαζόταν να το μελετήσω, γιατί τότε δεν θα μου ήταν εύκολο. Μπράβο. Μελετώντας αυτό και προοδεύοντας πάνω στο όργανο, τώρα μπορώ να σου πω ότι ξέρεις τι, κάποια έργα θα τα κοιτάξω, θα ξέρω τι συμβαίνει ώστε να είμαι προετοιμασμένη, αλλά δεν απαιτούν κάποιο χρόνο μελέτης ώστε να μπορώ να το παίξω αυτό το κείμενο. Όταν μια γραμμή δεν σου βγαίνει, κάτι δεν σου βγαίνει, πεισμώνεις ή ξενερώνεις? Πεισμώνω. Θα το παίξω πολλές φορές, αργά, πιο γρήγορα, λίγο πιο γρήγορα, αιμονικά κάποιες φορές και για πολλές μέρες ίσως, ώστε να εγκατασταθεί στα χέρια μου και στη μυϊκή μου μνήμη και στη μνήμη μου γενικότερα. Π.χ. αν δεν το έχεις βγάλει, κοιμάσαι ή όχι? Ή έχεις σηκωθεί π.χ. από το κρεβάτι να πεις, δηλαδή λες, άστο τώρα, καλά είναι η Μαρία, πάω για ύπνο, ξαπλώνεις και στο μισάωρο ξανασηκώνεσαι. Έχει τύχει να σηκωθώ. Ονειρεύεσαι ποτέ μουσική που δεν υπάρχει? Που δεν υπάρχει. Ναι. Είναι πολύ δύσκολο. Η αλήθεια είναι ότι δεν θυμάμαι τα όνειρά μου, αν η ερώτηση είναι ονειρεύεσαι... Κυριολεκτικά, ναι. Κυριολεκτικά. Πώς να τα σημειώνεις και έτσι σιγά σιγά θα τα θυμάσαι. Εγώ έτσι έκανα. Τα σημείωνα και μετά, όσο φροντίζεις τα όνειρά σου, πολλοί επισκέπτονται και μένουν εκεί. Αλλά είχα μια άλλη πορεία. Μια μέρα σου. Ξυπνάς το πρωί, πίνεις καφέ. Σε πόση ώρα από τον καφέ θα πιάσεις το όργανό σου? Υπήρχαν φορές στη ζωή μου που θα έπιανα το όργανο πριν να πιω καφέ. Γιατί αυτό που λέμε ότι πρέπει να αποδώσεις κάποιες φορές σε μια ακρόαση, σε μια συνθήκη στρες, είναι ένα είδος προπόνησης στο να στρεσάρεις το σώμα σου και το μυαλό σου με το ξυπνάω σε μια συνθήκη που δεν είμαι προετοιμασμένη να αποδώσω και πρέπει να αποδώσω. Είναι ένα είδος προπόνησης. Okay. Αλλά αυτή είναι μια ακραία μέρα. Δεν είναι το συνηθισμένο. Απλά έχεις δηλαδή νομίζω ότι σε συμπλήρωση αυτό που λέει και ο Σπύρος είναι αν η εκκρεμότητα θα σε κάνει να μην πεις καφέ και να πιάσεις το όργανο. Έλα να δούμε, να το τελειώνουμε, το έβγαλα ή όχι. Δεν είναι τόσο θέμα εκκρεμότητας. Ιδανικά θα ήθελα να έχω ένα ωραίο μισάωρο 40 λεπτό για το πρωινό μου και τον καφέ μου. Ωστόσο, είναι προτεραιότητα στην ημέρα μου, όταν έχω την επιλογή να είναι πρώτη η μελέτη, ώστε να μην έχω εξωτερικά ερεθίσματα που να με αποσυντονίσουν, να με στεναχωρήσουν, να με χαροποιήσουν για κάτι, να είμαι όσο πιο συγκεντρωμένη γίνεται στη μελέτη μου και σε αυτό. Το κομμάτι του παιχνιδιού, πόσο υπάρχει στην καθημερινότητα ενός επαγγελματία παίχτη, ας πούμε, γιατί κάθε καλλιτέχνης θέλει να παίζει με το οργανό του, με την τέχνη του, θέλει λίγο χρόνο ώστε να πει ότι εδώ πέρα τώρα θα περάσουμε καλά, θα παίξουμε, θα δοκιμάσουμε πράγματα, θα το ευχαριστηθούμε. Υπάρχει αυτό στην καθημερινότητα ή κάπως χάνεται? Σίγουρα υπάρχει. Απλώς όταν έχεις deadline και προθεσμίες να προλάβεις, μπορεί να μην είναι τόσο αποδοτικό, αλλά πιστεύω πως σε όλους μας υπάρχουν μικρές στιγμές καθημερινά που λίγο θα αλλάξεις κάτι, θα το φέρεις πιο πολύ στα μέτρα σου, θα πεις κάτσε να το παίξω με ένα άλλο τραγούδι από πίσω ή αυτό μου θυμίζει κάτι, κάτσε να το βάλω να το ακούσω και λίγο θα το μουρμουρίσεις, θα το χαζοπαίξεις. Ναι, υπάρχουν στιγμές παιχνιδιού. Τώρα μου ήρθε κάτι που είχε πει ο Σπύρος μετά την Καρταμίλη. Όταν πας διακοπές, σου λείπει το όργανο? Μου λείπει πάρα πολύ. Φοβερό.
Είσαι ακραία καλλιτέχνη. Δηλαδή, μας πλέγουμε και τα πιάνω. Βέβαια. Καλή στην ερωτική σχέση. Στο όργανο και στην. Μα είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Δηλαδή, η απάντηση που λες, νομίζω μου καλύπτει τα πάντα. Ίσως αυτό έβλεπα και πριν. Που έλεγα και για τη δυσκολία. Φαίνεται δηλαδή ότι είσαι αφοσιωμένη. Είσαι εκεί δηλαδή. Αλλά όχι απλά παίζω μουσική, είσαι στο όργανο. Δεν ξέρω αν το βγάζω αυτό με τα λεγόμενά μου. Δηλαδή είσαι το κοντραμπάσο, όπως το λένε. Έτσι νιώθω που σε βλέπω. Με βλέπεις καφέ και στρογγυλή, λοιπόν. Μες στη θήκη χωράς. Χωράω. Αλήθεια. Όντως. Δηλαδή μπορείς να κοιμηθείς και μέσα, κανονικά. Μπορείς να κοιμηθείς και μέσα. Το κεφάλι στο λαιμό. κυκλικό. Α, στο λαιμό. Ναι. Και τα πόδια στο σώμα κάπως. Πίστευτο. Μάλιστα. Κάτι πήγα να ρωτήσω και πριν που λέγαμε και γενικότερα και για την εξάσκηση, αλλά τώρα που συντονίστηκα λίγο που λέγαμε και για το όργανο. Μπράβο, αυτό θέλω να ρωτήσω. Εκτός από τις μουσικές σκηνές, ετοιμάζεις κάτι άλλο? Τον τελευταίο καιρό προετοιμάζω με έναν πολύ αγαπημένο φίλο και συνεργάτη, τον Ηλία Κουνέλα. Πολύ ωραία. Για όσοι δεν το ξέρουν, είναι ένας σπουδαίος ηθοποιός και παιδαγωγός και σκηνοθέτης. Και από τα μέσα του ερχόμενου μήνα θα κάνουμε κάποιες, δεν είμαι σίγουρη πώς να το ονομάσω, θα πω εμπειρίες. Πολύ ωραία. Με κοντραμπάσο και ποίηση, που κύριο χαρακτηριστικό τους είναι ο αυτοσχεδιασμός και η αλληλεπίδρασή μας. Πιστεύω ότι είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα συνθήκη να έρθει να βιώσει κανείς, και από όσους ήδη το έχουν παρακολουθήσει μας είπανε ότι κάτι σκύρτησε μέσα τους και αυτός είναι και ο σκοπός. Και για σένα είναι πρωτόγνωρο, δεν έχεις ξαναπαίξει παράσταση θεατρική, έχεις συμμετάσχει? Ποτέ. Και πώς ήταν? Είναι υπέροχο, γιατί ξαφνικά δεν υπάρχει το σωστό ή το λάθος, το παίζω φάλτσα ή όχι. Παίζεις με συναίσθημα στη στιγμή, αλληλεπιδράς με έναν άνθρωπο, απαντάς με νότες στον ανθρώπινο λόγο, κινητοποιεί και τη φαντασία σου με αυτόν τον τρόπο, επιστρατεύεις και όλες σου τις μουσικές γνώσεις και μελωδίες και είναι πολύ όμορφο για μένα. Είναι πολύ ωραία εμπειρία. Ναι. Μας πώς λέει την παράσταση, πού θα είναι, άμα ξέρεις, τον αγγείλουμε δηλαδή. Θέλεις. Η παράσταση θα λέγεται Τυφλόμυγα. Ωραία. Καλώς εχόντων θα ξεκινήσουμε από 16 Δεκέμβρη και θα γίνεται στο σπίτι του Ηλία. Μπορείτε να διαβάσετε και το δελτίο τύπου που θα αναρτηθεί από την ερχόμενη εβδομάδα για περισσότερες πληροφορίες, για κρατήσεις. Μπορείς να μας το στείλεις κιόλας σε εμάς, αν είναι στην επόμενη εκπομπή, να το αναγγείλουμε για κάποιον που ενδιαφέρεται να έρθει. Με μεγάλη χαρά. Φυσικά θα έρθουμε κι εμείς. Τυφλόμυγα, λοιπόν. Τυφλόμυγα, ναι. Νομίζω ότι είναι καλό κάπου εδώ να τελειώσουμε για να βάλουμε και το κομμάτι που μας έχει στείλει η Μαρία. Ήταν μια υπέροχη συζήτηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Αν και δεν είχες φέρει μαζί στον Άλφη. Ναι. Είμαι σίγουρη ότι και ο Άλφη είναι πολύ χαρούμενος για την προσοχή που του δόθηκε παρά την απουσία του. Τέλεια. Την άλλη φορά θα έρθουμε με τον Άλφη, άμα θες και εσύ. Μαρία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν στη Ληστρίδα. Ελπίζουμε να πέρασε καλά. Πέρασε υπέροχα. Τέλεια. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε και από εμάς, Σπύρο, Μάρια. Ακολουθήστε τη Γλιστρίδα στο Instagram, στο Facebook και στο YouTube θα ανεβεί και αυτή η εκπομπή. Ακριβώς. Έτσι λοιπόν, γεια σου Μαρία Τασιούλα και τελειώνουμε με Μποτεσίνη. Φιλιά πολλά, καλό βράδυ σε όλους. Γεια σε όλους. Γεια σας.